Κάθε εβδομάδα ο Έκτορας Μποτρίνη επισκέπτεται ένα εστιατόριο που αντιμετωπίζει προβλήματα και έχει ζητήσει τη βοήθειά του. Θα σου πω βεβαίως. Προσεχώς. Και αν είναι καλή, θα την υιοθετήσω. Αποστολή του να δώσει νέα πνοή στην επιχείρηση με το δικό του ξεχωριστό τρόπο. Θα αλλάξουν όλα τα πράγματα. Έχει μόνο 4 ημέρες για να τα καταφέρει. Ποιος είναι όμως ο Έκτορας Μποτρίνη? Πρόκειται για έναν από τους καλύτερους και πιο δημιουργικούς σεφ της Ελλάδας. Τα εστιατόρια του στην Κέρκυρα και τη Θεσσαλονίκη αποτελούν πόλο έλξης για τους γκουρμέ όλης της χώρας και τα πιάτα του αναγάγουν τη γαστρονομία σε τέλη. Από το 2003 βραβεύεται κάθε χρόνο από τον έγκριτο διαγωνισμό των Χρυσών Σκούφων, ενώ έχει αποσπάσει 3 φορές τον τίτλο του καλύτερου σεφ. Το πρώτο εστιατόριο που επισκέπτεται ο Έκτορας Μποτρίνη βρίσκεται στα βόρεια προάστια της Αθήνας. Ο ιδιοκτήτης του, Βαγγέλης Καραλέκας, είναι ένας συγκεντρωτικός και αυταρχικός άντρας. Θα πάω να γράψω μόνος μου, γάμο. Θα ήταν ώρα κάποια στιγμή να μπεις να μαγειρέψεις μόνος σου. Αρνείται να παραδεχτεί ότι δεν μπορεί να είναι ταυτόχρονα επιτυχημένος επιχειρηματίας, μέτρ αλλά και σεφ. Έχω πρόβλημα με τους σεφ. Οι αντιλήψεις του ιδιοκτήτη για τη γαστρονομία είναι ξεπερασμένες. Πού εντοπίζονται όμως τα μεγαλύτερα προβλήματα? Στην αισθητική και την ατμόσφαιρα του χώρου? Στον τρόπο που δουλεύει η κουζίνα? Ή μήπως στην ποιότητα του φαγητού? Οι λιγοστοί πελάτες δεν αρκούν για να συντηρηθεί το πολυάριθμο προσωπικό και η επιχείρηση. Προκειμένου να αλλάξει η κατάσταση, πρέπει ο Βαγγέλης να αποφασίσει ότι ο ρόλος του σεφ δεν του ταιριάζει. Τον κύριο θα τον αφήσουμε έξω από την κουζίνα. Είναι όμως αυτό αρκετό για να σωθεί το εστιατόριο? Και τώρα, εφιάλτη στην κουζίνα. Στα βόρεια προάστια υπάρχουν εστιατόρια για όλα τα γούστα και τα βαλάντια. Το εστιατόριο που επισκέπτεται ο Έκτορας Μποτρίνη, παρόλο που βρίσκεται σε μία από τις πιο κεντρικές λεωφόρους της περιοχής, δυσκολεύεται να προσελκύσει πελάτες, ακόμη και τα Σαββατοκύριακα. Ο ιδιοκτήτης και το προσωπικό καταλαβαίνουν ότι αν δεν γίνει κάτι άμεσα, η επιχείρηση θα κλείσει. Γι' αυτό ζητούν τη βοήθεια του Έκτορα Μποτρίνη. Βρισκόμαστε έξω από εστιατόριο που θυμίζει Ισπανία, παρόλο που γράφει μόνο ρεστοράν καφέ. Γεια σας. Καλησπέρα. Τι κάνετε? Καλησπέρα. Καλά, εσείς τι κάνετε? Ο ιδιοκτήτης. Ένα λεπτάκι πάω να το φωνάξω. Wow. Βλέπω το χώρο άδειο. Λίγο ψυχρός. Ο Έκτορας Μποτρίνη δεν είναι προκατηλημένος, αλλά οι πρώτες του εντυπώσεις για το χώρο δεν είναι θετικές. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Εγώ είμαι ο Έκτορας. Εγώ είμαι ο Βαγγέλης. Χαίρομαι πολύ. Μιλάμε στον ελληνικό. Τι κάνεις? Να είσαι καλά τώρα. Τι έγινε, επιδημία? Είμαστε ανοιχτά? Τι Σήμερα έγινε? ανοιχτά είμαστε, αλλά κόσμο δεν έχουμε. Τώρα δεν ξέρω με σένα, μπορεί να έρθει όλος ο κόσμος. Ή να μην πατήσει κανένας. Γιατί? Για να δούμε. Αποκλείεται. Βεβαίως. Πάμε εδώ μπροστά. Λίγο. Αυτό το εστιατόριο. Αυτό δεν είναι το εστιατόριο, είναι τεράστιο. Περίπου 200 άτομα έξω και 150 μέσα. Ξέρω ότι έχεις αλλάξει 3-4 ονόματα, κουζίνα το ίδιο πολλές φορές. 2 ονόματα. Κουζίνα έχω αλλάξει, το έκανα μεζοτοπολείο. Και δεν πήγε. Όχι. Το μενού το φαντάστηκες εσύ με λίγα λόγια. Ναι. Περάσανε 3 σεφ από το εστιατόριό μας. Δεν είχαμε τα αποτελέσματα που περιμέναμε. Γι' αυτό πήραμε την κατάσταση στα χέρια μας. Τι θέλεις για το μέλλον? Να έχουμε μια σταθερή πελατεία μεγαλύτερη από αυτή που έχουμε τώρα. Οι καθημερινές να μην είναι πρόβλημα. Να δω τι θα κάνω. Σκέφτομαι. Το πρέπει να κάνουμε είναι να πιάσουμε τον κόσμο απ' έξω και να τον φέρουμε μέσα. Κοίταξε, σκεφτόμουν να βάλω μια γυναίκα εκεί με ένα μίνι, άλλη μία πιπάνω με ένα μίνι και να του σταματάει και να του φέρνει όλου μέσα. Ωραία, τότε να βάλουμε και ένα κόκκινο φανάρι και τελείωσε. Όχι, δεν έχουμε ωραίο φαγητό. Να δείτε με ένα λίγο κοπέλα και εγώ ωραία. Νομίζω είναι κόνσεπτ αυτό όμως. Φαντάζεσαι. Ωραίες γυναίκες και καλό φαΐ. Βρήκαμε νομίζω το πρώτο. Πάμε τώρα για τα υπόλοιπα. Πολύ καλό. Έχοντας αποκτήσει μια πρώτη ιδέα για τον ιδιοκτήτη, ήρθε η ώρα να δοκιμάσει και το φαγητό του. Δεν έχουμε να πούμε και πολλά. Βλέπουμε σκηνιά εκεί πάνω. Γενικά βλέπουμε μια επιπολαιότητα. Πράγμα που ο Βαγγέλης που είναι σεφ, ιδιοκτήτης, μάγειρας, δημόσιες σχέσεις, designer ίσως, θα πρέπει να τα έχει κοιτάξει. Ορίστε ο κατάλογος. Καλημέρα. Προτείνετε κάτι? Ποιο είναι το πιάτο του εστιατορίου σας? Εξαρτάται τι είδος φαγητό θα θέλατε να φάτε. Κρεατικό, ζυμαρικό. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Ναι. Θα μας φέρετε μία μοτσαρέλα ντομάτα. Ναι. Αλπέστο. Ο βραβευμένος σεφ παραγγέλνει σχεδόν τα πάντα από το μενού για να μπορέσει να σχηματίσει γνώμη για το φαγητό. Περιμένετε παρέα. Ναι. Και μεξικάνικα φιλέτα κοτόπουλο. Θέλετε κάτι άλλο? Όχι, είμαστε καλά. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Να πάρω τον κατάλογο? Όχι, ή ευχαριστώ, θέλετε? τον κοιτάω Να είστε λίγο. καλά. Και ενώ η παραγγελία παίρνει το δρόμο για την κουζίνα, ο Έκτορας Μποτρίνη αφοσιώνεται στον κατάλογο και το περιεχόμενό του.
Γενικά οι τιμές διακυμαίνονται γύρω στα 40 ευρώ το άτομο. Στην κουζίνα η πίεση αρχίζει. Τι έχεις βάλει το φιλέτο, 2 να πάρει. Μία από εδώ, μία από εκεί, μία από εδώ, μία από εκεί και βάλει το στην άκρη. 4 από τα 6 πιάτα που υπάρχουν έχουν μανιτάρια και κρέμα. Δηλαδή βλέπουμε γεύσεις που επαναλαμβάνονται ίδιες και ίδιες, παρόλο που αλλάζουν ονομασίες. Το έχετε χτυπήσει πιο πολύ, γιατί ρε εσύ. Ποιος τα κάνει, ο Βαγγέλης. Άλλος ένας μάγειρας βλάκας. Παρόλο που δεν υπάρχει άλλος πελάτης στο εστιατόριο, το φαγητό καθυστερεί και ο Έκτορας Μποτρίνη περιμένει υπομονετικά. Σενιάν, μπράβο, Σενιάν το φιλέτο. Δώσε σαλάτα τώρα. Δώσε σαλάτα. Ας το Βασίλη, εντάξει, ας το Βασίλη κοιτά. Έχουμε ανοίξει πίσω. Πήγαν, Αγγελτή, πήγαν. 7 φορές μου το είπες. Πήγαν. Μα πήγαν. Υπάρχει άλλος άνθρωπος εκεί. Η Αγγελική δουλεύει 15 χρόνια σε εστιατόρια και είναι ικανό άτομο. Ο αυταρχικός και συγκεντρωτικός Βαγγέλης δεν την αφήνει να πάρει πρωτοβουλίες. Γιατί? Είμαστε καθισμένοι ήδη 1/4. Ήρθε μόνο το νερό, ούτε ψωμί, ακόμη τίποτε, αναμένουμε. Και ενώ ο Έκτορας Μποτρίνη ακόμη περιμένει, ο Βαγγέλης σε ρόλο σεφ δίνει οδηγίες για την προετοιμασία μιας καλής γαρνιτούρας. Πες το και ριζάκι. Το ριζάκι όμως κάνει το ριζότο. Δηλαδή ρίξε ελάχιστη, λίγο νεράκι και ελάχιστη κρεμαγάλακτος. Και κάνει το λίγο να είναι λίγο ριζότο. Το πρώτο πιάτο, μια σούπα με τραχανά, μόλις σερβιρίστηκε. Η σούπα ήρθε αρκετά κρύα. Θυμίζει κάτι ζωμούς που βλέπαμε σε ταινίες. Κάτι φυλακισμένους. Γευστικά δεν λέει τίποτε. Κοίταξε τώρα, υπάρχει άγχος, αλλά το άγχος αυτό να λειτουργήσει υπέρ μας. Να μην λειτουργήσει κατά μας. Μάλλον οι πελάτες, παιδιά, πεθαίνουν από την πολλή αναμονή. Έχεις πατάτα έτοιμη σήμερα. Βάλτε του καρότο και βάλτε του και μανιτάρια. Μανιτάρια ολόκληρα. Τα οποία κάντα... Βάλτε τα κάντα με μπαλσάμικο. Θα είναι καλύτερα. Ο Βαγγέλης δείχνει ζήλο, δηλαδή αγοράζει καλά πράγματα. Μιλάμε γι' αυτό πάντα. Εδώ είναι ένα πιάτο που από την όψη φαίνεται μόνο, δεν είναι καθόλου καλό. Αν υπάρχει λόγος σε μια ντομάτα μοτσαρέλα να είναι έτσι κομμένη, πρόχειρα, χοντρή. Αυτό το πράγμα δεν τρώγεται. Η μαγειρική έχει εξελιχθεί. Πολύ πιο ελαφριά, πιο όμορφα. Δηλαδή τρώμε πρώτα με το μάτι. Αυτό το πράγμα είναι πάρα πολύ μπρουτάλ, θεωρώ. Παρόλο που έχει ένα τριαντάφυλλο όπως κάνουν παλιά, δεν στέκει. Και θεωρώ ότι είναι υπερβολικά μεγάλα. Αυτό μπορείτε να το πάρετε. Βεβαίως. Η πρώτη εντύπωση του βραβευμένου σεφ για το φαγητό δεν είναι ιδιαίτερα καλή. Τι θα γίνει στη συνέχεια? Ότι αυτό δεν τρώγεται. Πρέπει να μιλήσουμε με τον Βαγγέλη, να του πούμε την αλήθεια. Ίσως ο ίδιος δεν το έχει καταλάβει. Ίσως θα χρειαστεί να πάρει κάποιο μάγειρα κάποια στιγμή. Δεν μπορεί να είναι ο ίδιος μάγειρας και να βγάζει αυτό το πιάτο. Μετά από 25 χρόνια και επειδή αγαπάω τη δουλειά αυτή και επειδή στην κουζίνα ασχολήθηκα τα τελευταία 12 χρόνια, νομίζω έχω αρκετές γνώσεις από αυτές που μπορούν να σταθούν και μπορούν να λειτουργήσουν μια κουζίνα με μεσογειακή κάρτα. Υπάρχει ήδη πρόβλημα. Το πέστο είναι πράσινο, ζωντανό. Εδώ βλέπουμε το πέστο είναι το ίδιο πέστο που βάλαμε και στην ντομάτα, η οποία δεν τρώγεται. Τα μακαρόνια τα θεωρώ κακοφτιαγμένα. Διάλεξε ένα φιλέτο να είναι χοντρό. Όχι αυτό, βάλε ένα άλλο. Ήδη από την πρώτη επαφή, από την πρώτη όψη μάλλον, κοιτάζοντάς το, βλέπουμε ότι υπάρχει πρόβλημα στο ψήσιμο κατά πρώτα. Πριν το δοκιμάσουμε. Και δεν μοιάζει καν με φιλέτο, μοιάζει με ένα σκαλοπίνι με κάτι άλλο. Για τώρα ήδη έχω αποκτήσει τη δική μου γνώμη γι' αυτό, αλλά θα το δοκιμάσουμε. Μέτριο γι' αυτό. Ο Βαγγέλης βρίσκεται ακόμη στην κουζίνα και προσπαθεί να δείχνει ψύχρεμος πριν ακούσει τη γνώμη του Έκτορα Μποτρίνη. Καθοδόν στην κουζίνα, θα δούμε τους δημιουργούς. Καλησπέρα. Γεια σας. Καλώς. Ποιος έφτιαξε αυτό το πιάτο? Η κουζίνα το έκανε. Ο σεφ φταίει για οτιδήποτε βγαίνει έξω. Σωστά. Άρα ο σεφ, Τι κάναμε λάθος? θα σας τα πω μετά το λάθος σας. Θα τα πούμε μετά έξω, σας περιμένω.
Ο Έκτορας Μποτρίνη δεν ικανοποιεί την περιέργεια του Βαγγέλη και ζητάει από το προσωπικό να βγει στη σάλα του εστιατορίου για να μπορέσει να τους αποδείξει το προφανές. Εκείνοι φαίνονται σκεπτικοί και ίσως φαντάζονται ότι θα ακούσουν τα χειρότερα. Αυτή είναι η ομάδα του Βαγγέλη. Όπως είδαμε, έχουμε περισσότερο κόσμο στην μπριγάδα της κουζίνας από ό,τι στη σάλα. Οι ενδείξεις όμως λένε ότι αύριο θα έχουμε πολλή δουλειά. Θα τους δούμε λοιπόν σε ώρα δράσης. Η πρώτη μέρα στο εστιατόριο τελειώνει. Δεύτερη μέρα και ο Έκτορας Μποτρίνη είναι πάλι στο εστιατόριο από νωρίς. Αυτό το εστιατόριο στα βόρεια προάστια αντιμετωπίζει προβλήματα. Την πρώτη μέρα έγινε η γνωριμία με τον ιδιοκτήτη και το προσωπικό και η δοκιμή του φαγητού. Πώς θα εξελιχθεί η σημερινή ημέρα που ο Έκτορας Μποτρίνη θα εστιάσει στον τρόπο δουλειάς και τις ικανότητες του προσωπικού? Τι κάνεις? Καλά, Μια πώς χαρά, πάει εσύ? σήμερα? Καλά, έχουμε μια γιορτή σήμερα και είμαστε καλύτερα από χτες. Έχουμε και κρατήσεις. Αυτό είναι καλό. Χθες ήταν. Πιστεύω να γεμίσουμε. Σήμερα λοιπόν θα γεμίσει ο χώρος μέσα. Όλο πιστεύω, ναι. Και δεξιά και αριστερά. Θεωρείς όμως ότι θα μπορούσε ο χώρος αυτός να χωρίσει? Δηλαδή, εκεί να είναι η καφετέρια και εδώ να είναι το εστιατόριο, να αλλάξουμε το χώρο κάπως. Θα βάλουμε 2 τέντες, κάτι πολύ ωραίο. Να μου πεις την ιδέα σου. Θα σου πω Βεβαίως. προσεχώς. Και αν είναι καλή, θα την υιοθετήσουμε. Ο Βαγγέλης υπερασπίζεται στον Έκτορα Μποτρίνη τις επιλογές του σε όλους τους τομείς και προσπαθεί να τον πείσει ότι είναι και οι σωστές. Θα ήθελα να τα πω εδώ για να μην τα πούμε μετά. Πρώτα γι' αυτό, μετά γι' αυτό και τέλος θα βάλουμε και αυτό, Βαγγέλη, μέσα και στα δίνω. Αύριο αυτά τα πράγματα δεν θα υπάρχουν άλλο. Δεν σου αρέσουν εδώ. Δεν κάνουν σε ένα τέτοιο μαγαζί και θα βγάλουμε και εκείνο το. Και εσύ πιστεύεις ότι επηρεάζει αυτό? Όλα πειράζουνε. Δεν νομίζω, Έκτορα. Ο Θεός είναι στη λεπτομέρεια. Άμα νομίζεις εσύ. Το ρολόι. Δεν νομίζω, Έκτορα, να επηρεάζουν αυτό το φαγητό. Η εμφάνιση του μαγαζιού. Τι θα προσέξει ο άλλος το χαλί? Θα προσέξει το χαλί. Θα προσέξει τα πάντα ο πελάτης που έρχεται, γιατί κάνει κριτική και η κριτική είναι πάντα Μα καλοπρόεδρη. δεν έχουμε πάρει, ξέρεις, άσχημη κριτική για την εικόνα του μαγαζιού. Η εικόνα ακαταστασίας πάντως που επικρατούσε στην κουζίνα τη συγκεκριμένη μέρα σίγουρα δεν θα προκαλούσε θετικά σχόλια από τους πελάτες του εστιατορίου εάν μπορούσαν να τη δουν. Για το φαγητό σου έχουν πει κακό. Ναι, για το φαγητό ναι, υπάρχουν κάποιοι πελάτες που θα το πούνε, αλλά υπάρχουν και πολλοί που θα το πούνε στο πεζοδρόμιο. Αυτό το βιβλίο δεκαετίας Στιλίστικο. 50. Τόμος. Κάτσε, είμαι και κλασικός εγώ. Δεξιαρχείου. Πώς Να είμαι και- περάσουμε από το κλασικό. Είμαι κλασικός Να βγούμε τώρα. έξω. Ο κόσμος προχωράει. Σήμερα ήρθε ο Έκτορας, μπήκε μέσα, με ύφος, με τσαμπουκά, άρχισε να τα κάνει άνω κάτω, να μου παίρνει το βιβλίο του ρεζερβέ, να μου πετάει τα χαλιά. Τέλος πάντων, τι είναι αυτός? Ο Βαγγέλης, εκτός από σεφ, μέτρα, μάγειρας και φυσικός στο τέλος θα βγει, είναι και ο βασιλιάς της δικαιολογίας. Πήρε το σκύπτρο. Αυτό χτες το βράδυ δεν προλάβατε να τα αλλάξετε όμως. Αυτό εδώ. Εντάξει, είναι βλέπεις από τη λατζέρα η οποία περνάει και σφουγγαρίζει η γυναίκα. Α, σφουγγαρίζει και έχει Αν φάει. είναι να τα αλλάξουμε όλα, Ωραία, να πρέπει ρωτήσω πάλι κάτι να άλλο. ξοδέψουμε μια περιουσία. Τα ψάρια- Άκουσε κάτι να δεις. τα ψάρια δεν κοντεύουν. είναι δυνατόν να πληρώνουμε συνέχεια χρήματα, να πληρώνουμε. Κάποιος πρέπει να σταματήσουμε Έκτορα, εσύ Έκτορα. Ορισμένα πράγματα δεν στοιχίζουν τίποτα. Πώς θα στοιχίζουν? Νομίζω ότι το εστιατόριο Εδώ το καλό, η απασχολούμε 20 ταβέρνα. υπαλλήλους. Δεν μπορούμε να αφήσουμε τον υπάλληλο να πληρώνει. 20 υπάλληλοι είναι εδώ. Άρα, άλλο ένα λόγο να κάτσουν οι υπάλληλοι να τα καθαρίσουν. Αύριο να καθαρίσουν και αυτό. Πώς δεν καθαρίζουν? Πώς θα Ποιο? καθαρίσουν? Το ενιδρίο. Τα Μέσα ψάρια το κοντεύουν να είναι ενιδρίο. και στα άλλα. Ναι. Κοντεύουν να βρεθούν Είναι τα ανάσκελα τα αυγά, ψάρια. Έκτορα, είναι αυγά αυτά. Να καθαρίζονται όμως. Έχει κυτρινήσει το ψάρι, αυτό έχει πάθει. Κοίταξε. Ανεξαρτήτου από τι εστιατόριο είναι, ταβέρνα, γκουρμέ, βραβευμένο εστιατόριο όχι, η καθαριότητα είναι καθαριότητα. Δεν στοιχίζει πολύ. Είναι δυστυχισμένο Δεν μου- ψάρι. Έχω γνωρίσει σεφ τρελούς, αλλά εσύ μου φαίνεται τους ξεπερνάς. Δεν μπορώ να δεχτώ τον μάγειρα να έχει γνώσεις ότι θέλει να μου φτιάξει τη σάλα μου έξω, να μου κάνει το εστιατόριο, πώς πρέπει να το κάνω και τι πρέπει να κάνω. Μπορεί η καθαριότητα να είναι σοβαρή υπόθεση για κάθε εστιατόριο, όμως ο Έκτορας Μποτρίνη δεν σταματάει εδώ. Είναι αποφασισμένος να βρει τη λύση σε κάθε πρόβλημα. Έτσι, καλεί 2 νεαρούς σεφ που γνωρίζει προσωπικά, τον Μπάρη και τον Μιχάλη, με σκοπό να πείσει τον Βαγγέλη Καλά. να βγει από την κουζίνα. Σας φώναξα να κάνουμε ένα interview γιατί υπάρχει πρόβλημα. Χρειαζόμαστε επειγόντως μάγειρα. Ο Βαγγέλης θεωρεί ότι μπορεί να κάνει και το μάγειρα τα πάντα. Να το γνωρίσετε τώρα. Θα μαγειρέψετε ορισμένα πράγματα για αυτόν και θα μιλήσουμε. Καλώς ήρθες, τι κάνεις? Τι κάνεις? Βαγγέλης, κάτσε. Καθίστε, παιδιά, καθίστε. Θα αρέσει στο Βαγγέλη όμως αυτή η πρωτοβουλία του Έκτορα Μποτρίνη? Τα παιδιά είναι νέο αίμα στην κουζίνα με νέες απόψεις. Θέλω να τους δεις, να δοκιμάσουμε 2 πιάτα δικά τους, να μας πεις και τη γνώμη σου και να δούμε πού μπορούν να σε βοηθήσουν. Σε τι κόσμο απευθύνεστε? Εμείς απευθυνόμαστε σε άτομα που τους αρέσει το καλό φαγητό.
Κοίτα, είναι σχετικό αυτό. Είναι για φαγητό. Μου λες σε σεφ, έτσι. Να σε προλάβω στην επιχείρησή μου εδώ. Βέβαια, επειδή είμαι συγκεντρωτικό άτομο, δεν θα σε αφήσω είναι να ο πάντρε παντρώνε τη κατάσταση. Ελέγχει τα πάντα. Δεν θα σε αφήσω να μαγειρέψεις μόνος σου. Απορώ πώ δεν ελέγχει όλη την περιοχή. Δεν γίνεται. Έχω πρόβλημα με του σεφ. Για να βρει κάποιον που θα τον ικανοποιήσει, θα πρέπει να είναι ο ίδιος του εαυτός. Να κλωνοποιήσει τον εαυτό του και να τον φέρει να δουλέψει όλα τα πόστα. Δεν έχω βρει ένα μάγειρα και να πει εγώ αναλαμβάνω την κουζίνα και δεν σε θέλω να είμαι στην κουζίνα καραλέκα. Εγώ λέω να σταματήσουμε και να πάμε στην κουζίνα. Ο Βαγγέλης αποφασίζει αν θα προσλάβει σεφ. Δεν μου άρεσε. Ο Έκτορας Μποτρίνη ξεκινάει την αναμόρφωση του εστιατορίου. Θα αλλάξουν όλα τα πράγματα. Εμένα συγγνώμη, δεν μου κάνει αυτό. Η πόρτα είναι εκεί. Χαίρετε, καλή συνέχεια. Μία είναι, να είστε καλά. Το μενού αλλάζει και αυτό. Είναι όμως αυτό αρκετό για να σωθεί το εστιατόριο? Εφιάλτη στην κουζίνα στο Χαλάνδρι. Ο βραβευμένος σεφ επισκέφτηκε για πρώτη φορά το εστιατόριο του Βαγγέλη. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Η πρώτη του εντύπωση για το φαγητό ήταν μέτριο έως κακό. Και αυτό δεν τρώγεται. Ο ιδιοκτήτης κάνει τη ζωή του προσωπικού δύσκολη. Πάω να με γράψω μόνος μου γάμο. Ο Έκτορας Μποτρίνη φωνάζει δύο νεαρούς σεφ που πρέπει να αποδείξουν στο Βαγγέλη πόσο καλή είναι. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα σπαγκέτι με σάλτσα ντομάτα, τοματίνια και μοτσαρέλα. Ο Μιχάλης έχει όσα υλικά χρειάζεται και ξεκινάει την προετοιμασία του πιάτου που θα δοκιμάσει ο Βαγγέλης. Την ίδια ώρα, ο ταλαντούχος σεφ προσπαθεί να πείσει τον ιδιοκτήτη να δώσει μια ευκαιρία στους δύο νεαρούς. Άρα τα 22 τώρα θα μου κάνουν κουζίνα επαγγελματική. Είναι 25, είναι 23. Είναι δυνατόν, ρε. Θα φτιάξουμε μια παραδοσιακή ιταλική συνταγή, λίγο πειραγμένη. Θα είναι σπαγκέτι με κόκκινη σαλτσούλα συν κοτόπουλο. Και ο Πάρης προσπαθεί να ετοιμάσει το δικό του πιάτο. Θα αρέσει τόσο στο Βαγγέλη ώστε να τον κάνει να σκεφτεί θετικά για τον νεαρό σεφ. Καθίστε, παιδιά. Τι έχετε φτιάξει? Χρησιμοποίησα μια παλιά ιταλική συνταγή, Ναι. σαρώσα, κοντία προσούτο, έβαλα κοτόπουλο μέσα και το ονόμασα σπαγκέτι μοτσαρέλα κοτόπουλο. Εσύ σεφ τι Μια έκανες? πάρα πολύ απλή συνταγή, ένα σπαγκέτι κοτόπουλο με τοματίνια και μοτσαρέλα. Άρα πρέπει να δοκιμάσεις εσύ να μας πεις. Κανονικά εδώ πιτσάναμε δύο πυρούνια, αλλά εμείς θα βάλουμε το ένα. Δεν μου άρεσε. Ντομάτα μου ήρθε στο στόμα. Μόνο ντομάτα. Ωραίο. Κάνω να δεις εσύ αυτό. Γιατί δεν είναι σονταρισμένο σωστά, το είχαν τελείως διαφορετικά. Αυτή είναι πιο ολοκληρωμένη, πιο δεμένη, δεμένο, νόστιμη, ωραίο. απλή. Πολύ καλή. Εσύ έχεις διάθεση να μάθεις την κουζίνα. Έχεις διάθεση να δουλέψεις στην κουζίνα. Δηλαδή είναι στο DNA σου το η μαγειρική τέχνη. Μου άρεσε πάρα πολύ. Αυτό είναι. Εγώ σας αυτό με ενδιαφέρει. αφήνω να μιλήσετε λίγο ακόμη, φεύγω. Τελειώνετε την κουβέντα σας. Θα σκεφτώ και εγώ ορισμένα πράγματα και θα τα πούμε αργότερα. Ο Βαγγέλης εξακολουθεί να ανακρίνει τους υποψήφιους σεφ, ενώ ο Έκτορας Μποτρίνη βγαίνει μια βόλτα για να συλλέξει πληροφορίες από πιθανούς πελάτες. Για ένα εστιατόριο θέλουμε να ρωτήσουμε. Για ένα εστιατόριο. Λέγεται Ανδαλουσία. Εδώ κοντά είναι, δεν το γνωρίζετε. Γνωρίζω ότι κάπου βρίσκεται εδώ στη Λεωφόρο Πεντέλης. Είχε κάποιες άλλες ονομασίες παλιά. Τώρα είναι ένας καινούριος χώρος και πολύ όμορφος. Μήπως γνωρίζετε το εστιατόριο Ανδαλουσία? Όχι. Δεν το γνωρίζετε. Οι γείτονες δεν δείχνουν να γνωρίζουν πολλά για το εστιατόριο. Κάποιοι πελάτες βρίσκονται ήδη στο χώρο και ο Έκτορας Μποτρίνη επιστρέφει από τη βόλτα, περιμένοντας να ακούσει την απόφαση του Βαγγέλη για τους υποψήφιους σεφ. Καλώς τον Έκτορα. Πώς πήγε η συνάντηση με τα παιδιά? Ο ένας, ναι μεν, αλλά δεν μου φάνηκε και πολύ να έχει τη διοίκηση. Ο άλλος, τσαμπατσούλης. Θα υποθέσω λοιπόν ότι δεν κρατάμε κανέναν. Θα βρούμε καινούριους. Πάντως περίμενα πιο πολύ κόσμο σήμερα. Εγώ σε καντέμιζες. Εγώ καντέμις. Εγώ νομίζω κάτι άλλο φταίει. Καντέμισε. Εγώ νομίζω πρέπει να πάμε στην κουζίνα να δούμε τι γίνεται. Καντέμισε σε τίποτα άλλο. Ο Βαγγέλης υπολόγιζε ότι θα γεμίσει το εστιατόριο, αλλά φαίνεται ότι έπεσε έξω. Μόνο 35 κουβέρ σε μια αίθουσα που χωράει 350 άτομα. Ο Έκτορας Μποτρίνη αλλάζει ρούχα και είναι έτοιμος να μπει στην κουζίνα για να διαπιστώσει από κοντά πώς δουλεύουν. Άντε ρε Γρηγόρη, Ετοιμαζόμαστε να μπούμε στην κουζίνα. Στα άδυδα βασικά.
και λέμε ότι η Παναγία κοντά μας. Αυτό είναι το καλύτερο. Wow. Κάτω γίνεται ένας χαμός. Είναι σαν να είμαστε σε παγοδρόμιο. Χαμός. Πρώτα βγάλετε μου κάτι. Τι έγινε, παιδιά? Κουζίνα καταραίει. Πάμε πρώτα το... Βλέπουμε γενικά μια δυσκολία. Κάτω εκεί πέρα το όπως το ξέρεις, αγόρι μου. Το συνταγολόγιο εκεί πέρα είναι το συνταγολόγιο. Εκεί το συνταγολόγιο, το θυμάσαι. Εκεί το έχω το συνταγολόγιο. Το βλέπεις το συνταγολόγιο. Εκεί το έχω. Εκεί είναι οι συνταγές. Απέναντι είναι. Καλά ψημένο είναι. Ο κύριος Βαγγέλης λοιπόν δίνει οδηγίες στους μάγειρες του. Καταλαβαίνουμε λοιπόν τι γίνεται τώρα πάσο. Έξω έχουμε κόσμο, ο Βαγγέλης είναι από την έξω μεριά και συνεχώς βρίζει. Του σου ρε θα πάω να με γράψω μόνος μου γάμο την. Θα ήταν ώρα κάποια στιγμή να μπεις να μαγειρέψεις μόνος σου. Όχι, τώρα να τσέφ μας και να δουλεύει για μένα. Τα πολλά λόγια πολλές φορές είναι φτώχεια. Οι εικόνες τα λένε όλα. Αρκετά από τα πιάτα επιστρέφουν σχεδόν γεμάτα στην κουζίνα, παρά το ζήλο και τις μαγειρικές οδηγίες που έδινε διαρκώς ο Βαγγέλης στο προσωπικό. Ευχαριστώ πολύ για τη βοήθεια. Θα τα πούμε αύριο. Θα κάνουμε ορισμένες αλλαγές σε όλα. Αύριο το μαγαζί θα είναι κλειστό ούτως ή άλλως. Θα οργανωθούμε. Θα κλείσουμε αύριο. Και θα ακούσουμε, θα μας πει. Θα οργανωθούμε. Άμα είναι ωραία, θα τα δεχτούμε όλα, παιδιά. Θα οργανωθούμε σε όλους τους τομείς. Θα φτιάξουμε λίγο εδώ που δουλεύουμε και τον κύριο θα τον αφήσουμε έξω από την κουζίνα. Δηλαδή θα βάλουμε μια κορδέλα εδώ κάτι, μια ταινία, ένα χαλκά κάτι, ένα σύρμα και θα μείνει έξω. Και θα δουλέψουμε εμείς. Να δούμε αν μπορούμε καλύτερα. Τι γνώμη έχετε? Να δοκιμάσουμε, γιατί όχι. Γιατί αυτή δεν είναι κατάσταση. Σοβαρά, δεν αυτός που φωνάζει πρέπει να μπει μέσα. Εγώ αυτό νομίζω. Αύριο θα δούμε χειρότερα. Η δεύτερη μέρα στο εστιατόριο τελειώνει για τον Έκτορα Μποτρίνη. Ποια είναι όμως η γνώμη του? Φτάσαμε λοιπόν στο τέλος της δεύτερης μέρας. Μιας μέρας με πολλές εντάσεις, πολλές κόντρες, όπου ο Βαγγέλης εξακολουθεί να είναι στον κόσμο του. Μας είχε πει ότι θα έκανε περίπου 200-300 άτομα, ότι αυτός δεν ξέρει. Όλο φάσκι και αντιφάσκι. Ήρθαν μόνο 30. Βέβαια στην κουζίνα έγινε ένας πανικός, σαν να ήρθαν το ίδιο 300. Όπου ο Βαγγέλης συνεχίζει να είναι ο αυταρχικός σεφ ιδιοκτήτης και να κάνει ό,τι θέλει αυτός. Δυσκολεύει την κατάσταση. Αρχίζει και η βροχή και καιρός να φεύγουμε. Τρίτη ημέρα στο εστιατόριο, που σήμερα θα μείνει κλειστό. Αν δεν γίνουν οι αλλαγές που έχει σχεδιάσει ο βραβευμένος σεφ, δεν θα μπορέσει να ξανανοίξει αύριο. Θέλω να σου δείξω κάτι. Τι είδες? Τι είναι αυτό? Η τραγουδίστριά μου. Ο μαγειράς. Η τραγουδίστριά μου. Ρέστοραν, καφέ, ντεσέρτ, κόφι, catering, μπουζούκια. Και ζωντανή μουσική. Μπουζούκι. Το φαίνεται Παρασκευή Κυριακή με Κυριακή μεσημέρι. Έβαλε την φωτογραφία της. Πας και ξέρεις τι δούνε, επειδή είναι ωραία κοπέλα. Πας και τη δούνε και πούνε μέσα. Δεν σ' αρέσει? Το βγάλουμε αυτό το πράγμα. Άμα δεν σ' αρέσει, το βγάλουμε. Πιστεύω ότι η ταμπέλα δεν είχε ενοχλήσει. Τώρα πώς το βλέπει ο σεφ ότι ενοχλεί η ταμπέλα, δεν το καταλαβαίνω. Πέρασε, αγαπητέ φίλε. Α, βλέπω. Πολύ καλά, εσύ. Καλά. Προχώρα λίγο. Ξέρεις τι κρύβω, Ναι, βλέπω τι κρύβεις, οι αλλαγές. Πώς δεν σου λέω τι κρύβω. Τι? Έχεις και μία αρρώστια με το ρεζερβέ μου, ξέρεις που το βρήκα. Ξέρεις που το βρήκα, πού? με στο σιρτάρι. Αλήθεια, να το δω. Έχεις κρύψει, Να το δω. Όχι. Όχι, κάτι θέλω να δω. Όχι. Καλά, να ξεκινήσουμε από αυτό τότε. Πάλι το χαλί. Πάλι το χαλί. Το χαλί να βγει Δεν έξω. έφερες ένα καινούριο χαλί σήμερα όμως. Θα φέρουμε και καινούριο χαλί και θα μας δώσει και το βιβλίο. Ποτέ. Το βιβλίο είναι το ρεζερβέ μου. Ωραία. Κράτα τον μπακαλό βιβλίο. Εσύ με το βιβλίο ανακατεύεσαι. Με όλα με ανακατεύομαι. Αντί να ανακατεύεσαι με την κουζίνα, να μου κάνεις ένα καλό φαγητό, εσύ βλέπεις το βιβλίο και το χαλί. Τέρμε πολλές κουβέντες. Ώρα να φωνάξει τα παιδιά να μιλήσουμε, νομίζω. Τι τους θέλεις? Όλοι μαζί να πούμε Θα τους πράγματα. θέλω έξω. Αγγελική, Αστέριε, Βασίλη, γελάτε λίγο έξω. Δυσκολεύουν τα πράγματα, θα έλεγα. Ο Βαγγέλης δεν παίζεται. Ξαναμπήκα μέσα και είδα ότι ενώ είχα πετάξει το χαλί έξω, το ξαναέφερε. Δηλαδή δεν βάζει μυαλό. Μπήκα έξω να του δείξω την πινακίδα που έχει με μια τραγουδίστρια, ότι πρέπει να φύγει από εκεί. Και μου είπε ότι του αρέσει, ότι είναι εξαιρετική και ότι θέλει να μείνει. Τις προηγούμενες ημέρες, κάθε προσπάθεια του Έκτορα Μποτρίνη να πείσει το Βαγγέλη ότι λειτουργεί με λάθος τρόπο, πέφτει στο κενό. Έτσι, αποφασίζει να μοιραστεί τις σκέψεις και τις ανησυχίες του με όλο το προσωπικό. Βρεθήκαμε λοιπόν να μιλήσουμε για αυτά που είδαμε χθες. Τρίτη μέρα σήμερα, κλειστό το μαγαζί.
Έχετε να πείτε εσείς κάτι για τον κύριο Βαγγέλη? Χθες είδαμε στην κουζίνα, μπήκε μέσα, ήταν ο σεφ. Ο σεφ βέβαια εκτός της κουζίνας, γιατί ήταν απ' έξω, έδινε εντολές, φώναζε, έδινε δικές του συνταγές, βάλε αυτό, βάλε γαρνιτούρα. Πώς το βλέπεις αυτό? Μια χαρά. Σε βολεύει. Τι να πει το παιδί, το έχεις κοίταξε. Μα είμαι στο πάσο στα 200, είμαι στο πάσο, τον βοηθάω. Δεν υπάρχει ο σεφ μέσα στην κουζίνα που θα κάνει το καταμερισμό της δουλειάς και θα πει εσύ φτιάξτε τις μπριζόλες, εσύ κάνετε τη γάνια, εσύ κάνετε τις τροφογέτες. Γιατί δεν υπάρχει? Γιατί, γιατί τον σεφ εδώ σε αυτή την κουζίνα, όπως είμαστε εδώ, δεν τον έχουμε μέσα στην κουζίνα, τον έχουμε έξω. Δηλαδή, ποιος είναι αυτός? Εγώ είμαι. Εγώ νομίζω ότι σήμερα εσύ θα μείνεις έξω από την κουζίνα. Εγώ θα μπω μέσα με την κούκλα την κυρία θα δω και το φίλο μας. Θα τα δοκιμάσεις βέβαια. Έτσι είναι. Και θα κάνουμε αλλαγές σε όλα. Εγώ είμαι σύμφωνος. Δεν ξέρω τα παιδιά. Όποιος δεν θέλει μπορεί να το πει τώρα και να φύγει. Θα αλλάξουν όλα τα πράγματα. Μέσα και έξω. Θα καθαρίσουμε κι εμείς. Όλοι σας, γιατί νομίζω ότι είναι ένα κομμάτι, ο σερβιτόρος πρέπει να καθαρίζει το κομμάτι του. Ποιος θα καθαρίσει, εγώ? Ναι, αλλά εγώ δεν είμαι εδώ πέρα για αυτή τη δουλειά. Δεν δέχομαι να καθαρίσω. Γιατί? Ποιος θα καθαρίσει? Θα φέρουμε συνεργείο καθαρισμού. Δεν είναι η δουλειά μου να πιάσω σκούπα και φαράση. Και ο σερβιτόρος τι πρέπει να κάνει δηλαδή? Αν δεν σου κάνει. Εμένα, συγγνώμη, δεν μου κάνει αυτό. Με συγχωρείτε πάρα πολύ, αλλά. Λοιπόν, θα είναι εκεί. Χαίρετε, καλή συνέχεια. Μία είναι, να είστε καλά. Και αν συνεχίσεις έτσι θα σου φύγουν όλοι. Στο λέω να το ξέρεις. Δεν θέλει κανένας, θα μείνουν όλοι εδώ μαζί. Βάζω στοίχημα. Μας είπε ότι χρειάζεται να καθαρίσουμε το μαγαζί, να το γλύψουμε, να καθαρίσουμε καρέκλες. Εγώ δεν συμφωνώ με αυτό το πράγμα, διότι δεν έχω συμφωνήσει καταρχήν κάτι τέτοιο με τον κύριο Καραλέκα. Και δεν θα καθαρίζω και τις καρέκλες του καθενός. Είναι πρόβλημά της, μπορεί να πάει σε κάποιο άλλο μαγαζί να μην καθαρίζει τραπέζια και καρέκλες. Ξέρεις τι σκέφτομαι? Ότι εκεί που έχεις την κυρία στην ταμπέλα, να τη βγάλεις και να βάλεις τον εαυτό σου. Ποιος νομίζει ότι είναι το αφεντικό? Σήμερα είναι η μέρα αλλαγών για το εστιατόριο. Και μία από τις προτεραιότητες για τον Έκτορα Μποτρίνη είναι και η καθαριότητα της κουζίνας που είχε πρόβλημα. Έπεσαν με τα μούτρα στη δουλειά από ό,τι είδαμε. Άλλοι περισσότερο, άλλοι λιγότερο. Το περίεργο πάντως είναι ότι παρόλο που έξω υπάρχει μια γενική ακαταστασία, τα ψυγεία εσωτερικά τους είναι πεντακάθαρα και όλα τακτοποιημένα πολύ καλά. Περίεργο. Παιδιά, εμείς κάνουμε το καλύτερο φαγητό. Δεν υπάρχει περίπτωση. Έξω από την κουζίνα. Έξω, έξω, έξω. Φαγητό, να το θυμάστε αυτό, έτσι. Έξω. Εδώ δεν περνάς. Πάμε. Όπως βλέπετε, οι δουλειές στην κουζίνα τελείωσαν. Δεν έγινε 100% χειρουργείο, αλλά είμαστε σε πάρα πολύ καλό δρόμο. Οποιοςδήποτε ερχόταν μέσα, αυτό που θα έκανε ήταν μόνο να τη γυαλίσει, τίποτα να κάνει παραπάνω. Ήταν μια κουζίνα που ήταν στα όρια του απαράδεκτου να είναι πεντακάθαρη και να γυαλίζει. Παρόλο που είναι παλιά κουζίνα, είναι πεντακάθαρη και μπορούμε να δουλεύουμε πλέον. Ο Έκτορας Μποτρίνη παίρνει γρήγορα την κατάσταση στα χέρια του και μοιράζει δουλειές στο προσωπικό, βάζοντας το μέτρ επικεφαλής. Μαζί δεν θα μπορέσουμε να συνοηθούμε, άρα εσύ αναλαμβάνεις να στήσει όλο αυτό το σκηνικό. Τι θα κάνεις εδώ? Ωραία. Όπως είπαμε, θα διαχωρίσουμε τα πράγματα, θα βάλουμε το παραβάν, καναπέδες και το κάνουμε καφέ. Θέλετε να ξεκινήσουμε αμέσως? Να ξεκινήσουμε αμέσως, παιδιά. Άντε να το φτιάξουμε μέτρο να δούμε τι θα βγει. Να δω τι αποτέλεσμα θα βγει. Φτιάξτε το. Η κουζίνα είναι πλέον καθαρή και η προσοχή του Έκτορα Μποτρίνη στρέφεται στην αλλαγή του χώρου και στο διαχωρισμό του σε καφέ και εστιατόριο. Το προσωπικό αρχίζει να μεταφέρει τα έπιπλα και να βοηθάει όπως μπορεί. Πού είναι όμως ο Βαγγέλης? Τι έγινε, κουράστηκες? Οι μισοί θα δουλεύουμε και οι μισοί θα κάνουν βόλτες. Κάνω βόλτα, σκέφτομαι. Σκέφτεσαι, μη σκεφτείς πολύ και το κάψεις. Για Πάμε. να δούμε. Για να δούμε τι θα φτιάξεις. Για να δούμε. Ξεκινήσαμε την καθαριότητα και όπως περίμενα εξάλλου, ο Βαγγέλης εξαφανίστηκε. Πραγματικά τον ψάχναμε σε όλο το μαγαζί, ήταν έξω, κοίταγε τα λουλούδια, έκανε άσχετα πράγματα. Τελείως αντίθετα από αυτά που έπρεπε να κάνει εκείνη τη στιγμή. Παρά τις αρχικές αντιρρήσεις του Βαγγέλη, το προσωπικό κατεβάζει τελικά την πινακίδα της τραγουδίστριας με συνοπτικές διαδικασίες. Τελικά πήγε και κατέβασε και τη φωτογραφία της κοπέλας. Είναι απίστευτος. Θα φτιάξουμε το πέστο, βάζουμε βασιλικό πλυμμένο. Ο Έκτορας Μποτρίνη βρίσκεται στο βασίλειό του και αναλαμβάνει να εκπαιδεύσει την Αγγελική για τη θέση του σεφ όπως της υποσχέθηκε. Ένα ανθρώπινο πέστο. Ένα απλό πιάτο που ο Βαγγέλης ακόμα και αυτό κατάφερε να καταστρέψει. Η Αγγελική τελικά νομίζω είναι το κλειδί. Ο Έκτορας μου είπε ότι μπορώ να γίνω σεφ κάποια στιγμή. Να το προσπαθήσω. Γιατί όχι. Εδώ είμαστε.
Στο ίδιο τηγάνι βάζεις κρεμμύδι σκόρδο. Ωραία. Αυτό το βάλεις επάνω. Πάνω θα βάλουμε τη μοτσαρέλα και από πάνω λίγη παρμεζάνα. Πάει και αυτό. Να σου δείξω το πέστο τώρα πώς γίνεται. Σωστά. Άρχισε εδώ. Ένα κουτάλι. 2 κουτάλια. Και το δένεις έξω. Βάζεις και λίγο παρμεζάνα. Ο δημιουργικός σεφ δείχνει την προετοιμασία κάποιων βασικών πιάτων στην Αγγελική και τώρα έρχεται η ώρα του Βαγγέλη να δοκιμάσει τη γεύση τους. Πολύ ωραία, δουλεύουμε βλέπω. Καλώς τον έφτωρα. Και εμείς δουλέψαμε. Μοτσαρέλα ντομάτα που έφτιαξες χθες. Πολύ ωραία. Το κοτόπουλο παρμεζάνα όπως πρέπει να είναι και το πέστο όπως πρέπει να είναι. Φαίνεται ωραία όμως. Αυτό φαίνεται πάρα πολύ ωραίο και οι πατατούλες είναι πολύ ωραίες. Πολύ καλό. Σε είχα παραξηγήσει. Πολύ καλό. Μπράβο. Δύναμη. Για να δούμε αυτό. Για να δοκιμάσεις και αυτό. Σε αυτό το χώρο θα έρθεις να φας κάτι πολύ ωραίο, νόστιμο, απλό και να ξανάρθεις. Πολύ ωραίο. Μπράβο. Αυτό πρώτα. Θέλει και αυτό πρώτα. Πολύ ωραίο κοτόπουλο, Μ' άρεσε πολύ. Σαν μάγειρας, ο Έκτορας είναι καλός. Έφτιαξε 3 πιάτα, 1 κρύο και 2 ζεστά και είδε ότι έχει γνώσεις και ότι μπορεί το πιάτο του να σταθεί και να μείνει ευχαριστημένος ένας πελάτης. Το προσωπικό επιτέλους καθαρίζει σχολαστικά το ενιδρίο έπειτα από πολύ καιρό. Οι οδηγίες του Έκτορα Μποτρίνη φαίνεται πως πιάνουν τόπο και οι δικαιολογίες του Βαγγέλη καταρρίπτονται. Φτάσαμε στο τέλος της τρίτης και πιο κουραστικής μέρας. Μια μέρα με πολλές εντάσεις και πολλές εξελίξεις. Ο Βαγγέλης βέβαια εξακολουθεί να είναι στον κόσμο του. Ένα μικρό παράδειγμα. Το χαλί έχει γίνει πτάμενο. Το πετάμε έξω, συνέχεια γυρίζει μέσα. Α, και αύριο ανοίγουμε πάλι. Ο Έκτορας Μποτρίνη έρχεται για 4η μέρα στο εστιατόριο του Βαγγέλη, που σήμερα θα ξανανοίξει μετά τις αλλαγές που έγιναν, ελπίζοντας να προσελκύσει πελάτες και να καταφέρει να σωθεί. Το ένα θαύμα μετά το άλλο, Άλλαξε την ταμπέλα. Τι κάνεις, καλά. Ομορφαίνουμε το χώρο μας. Πάμε να δούμε τι γίνεται. Πέρασε. Πάω. Πέρασε. Τέλο, βιβλίο σου. Τι είναι αυτό. Θα πετάξει αυτό το μπακάλο βιβλίο. Τελειώνουμε. Εντάξει, θα το βγάλουμε και το βιβλίο, εντάξει. Θα το βγάλουμε κάποια στιγμή. Βεβαίως, βεβαίως. Καλά και το ενιτρίο. Ο Μέτρη χτες άλλαξε τα ψάρια και το νερό. Ίδιο ενιτρίο είναι. Ευτυχισμένα ψάρια και πεντακάθαρα. Τι θα πεις, ένα σπεσάκι. Τίποτα. Αλήθεια, ποιος θα διαφημίζει στο μαγαζί. Με folder, με flyers. Χέρι με χέρι δηλαδή στον κόσμο. Ναι, μέσα και μέσα από τους πελάτες μας. Δηλαδή αυτοί που είναι εδώ, κατάλαβες, που φεύγουν ευχαριστημένοι. Ωραία τότε. Σου έχω μια έκπληξη. Καλά. Να έκπληξη σου. Μαρία. Βάγγελες, τι κάνεις Μαρία. Σας βοηθήσω να Να τι κάνει η Μαρία. Α, ωραίο flyers. Εσύ το έχεις κάνει. Μαρία. Πάρα πολύ ωραίο. Είδες λοιπόν. Φοβερά χρώματα. Τέλειο. Εντυπωσιακό. Ωραία. Θα αρέσει σε όλους πιστεύω. Ωραία. Άρα θα πάτε μαζί. Τέλειο. Αυτή. Θα δουλέψετε Τι να λίγο. κάνω. Θα δουλέψετε μαζί λίγο. Μαζί. Θα σας βοηθήσω εγώ να μοιράσουμε τα flyers. Θα έχουμε καλό φαγητό όμως. Θα μας κάνει καλό φαγητό ο Μποτρίνης. Σίγουρα. Αν άμα φύγετε κρίνω κάποια από φορά και χτες όμως τα 3 πίτα που έβγαλες, νομίζω ότι αξίζει να τους Είναι φέρουμε ώρα. τους πελάτες. Η διαφήμιση όμως είναι το παν. Τα καταφέραμε και έφυγε και από το μαγαζί. Πέρασε. Να κάνει και κάτι. Ο Βαγγέλης αναλαμβάνει επιτέλους δράση μετά από 3 ημέρες απραξίας και αντιδράσεων. Η παρουσία της όμορφης κοπέλας βοήθησε στην απόφασή του να βγει στο δρόμο για να διαφημίσει το εστιατόριό του. Να δούμε τώρα τις 2 κυρίες εδώ πέρα. Γεια σας. Καλησπέρα σας, τι κάνετε. Είμαστε από ένα εστιατόριο στη Λεωφόρο Πεντέλης. Ναι. Λέγεται Ανταλουζία και το βράδυ κάνουμε ένα πολύ ωραίο πάρτι. Και προσφέρουμε και πολύ κρασί. Εμείς. Δωρεάν το κρασί. Μετά την Αττική Οδό 100 μέτρα. Βάλτε ένα φυλάδιο. Σήμερα κάνουμε το βράδυ ένα ωραίο event. Διαθέτει μουσική Βεβαίως, ζωντανή μουσική. από Παρασκευή και... Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή, Σαββάτο, Κυριακή μεσημέρι. Μάλιστα. Ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά, να είστε καλά. Την ίδια ώρα, το προσωπικό ετοιμάζει το χώρο λίγο πριν τη μεγάλη βραδιά, ενώ ο Έκτορας Μποτρίνη επιθεωρεί τις τελευταίες λεπτομέρειες στην κουζίνα. Τα ψέματα τελείωσαν. Το μέλλον και η επιβίωση του εστιατορίου κρίνονται σήμερα. Και ο Βαγγέλης γνωρίζει πολύ καλά ότι αυτή είναι η μοναδική του ευκαιρία να σώσει την επιχείρηση. Μετά τις παρεμβάσεις, η εικόνα του εστιατορίου έχει αλλάξει αισθητά.
ο χώρος είναι πιο φιλόξενος και πιο ζεστός. Ο Βαγγέλης επιστρέφει μετά από μια πραγματικά συγκινητική προσπάθεια να διαφημίσει το εστιατόριο. Καλά, δούλεψε αυτές τις μέρες, όσο δεν έχεις δουλέψει όλη τη ζωή. Όχι, σε κάθε μέρα δουλεύω. Καλά. Πρώτη φορά δούλεψα έξω. Έτσι, αλλά είχα μια ωραία παρουσία. Να σου πω, καλό είναι αυτό. Και μου πήγε καλά. Όταν είσαι έξω, δουλεύουν και πιο πολύ μέσα από ό,τι νομίζω. Λες. Ναι. Θα το κάνω. Σε ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Ευχαριστούμε πολύ, Μαρία. Να είσαι καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Και να ξανάρθεις πάλι. Οπωσδήποτε. Γεια σου, γεια σου. Πώς το βλέπεις? Πάρα πολύ καλό. Να λοιπόν, το αποτέλεσμα. Το εστιατόριο. Βέβαια, έπρεπε να τσακωθούμε για να αλλάξει. Χωρίσαμε τους δύο χώρους. Ωραία τα σουπλά. Το φτιάξαμε ωραίο. Ωραία λουλούδια. Τα διάλεξες. Μυρίζουν. Δεν κοίταξε. Του λείπα να μυρίσει. Τα παιδιά δουλεύουν μέσα, όσο μένεις έξω δουλεύουν καλύτερα. Έχουν την ησυχία τους. Κοίταξε, αφού μου κάνεις και την αγγελική μου την κάνεις σεφ, δεν θα ξαναπάω στην κουζίνα πάλι. Ωραία. Αφού θα έχει τις δικές σου οδηγίες, τις δικές σου συνταγές, δεν χρειάζομαι πλέον εγώ εκεί. Ωραία, να τους φωνάξουμε τότε έξω, να μιλήσουμε για να τους εξηγήσουμε τι θα κάνουμε απόψε. Κατερίνα! Παιδιά, ελάτε όλοι έξω! Τώρα! Κατερίνα, Αγγελική! Το προσωπικό ανυπομονεί να ακούσει όσα έχουν να πούν ο Βαγγέλης και ο Έκτορας Μποτρίνη λίγο πριν το εστιατόριο ανοίξει ξανά τις πόρτες του για τους πελάτες. Περισσότερο όμως ανυπομονεί η Αγγελική, που απόψε είναι η νέα σεφ. Επιτέλους έφτιαξε και το καφέ. Έκτορα, έγινε όπως πρέπει. Κάτι. Έγινε πολύ ωραίο. Και το καφέ και το εστιατόριο. Εσείς θα μας πείτε, πώς βλέπετε τις αλλαγές? Πολύ ωραία. Τέλεια. Εσύ πώς τις βλέπεις? Νομίζω σήμερα σε εκτίμησα πιο πολύ. Είσαι ένας καλός άνθρωπος και ένας καλός μάγειρας. Αλλά το μάγειρας σήμερα κομμένο, από σήμερα είσαι ένας καλός σεφ. Μετά το βρίσιμο. Μετά το βρίσιμο. Δεν ήξερα χτες. Παιδιά, και χτες, μπορεί σε μερικά παιδιά από εσάς να ήμουν να φώναζα, αλλά είχα αγωνία, είχα άγχος. Εγώ νομίζω ότι είμαστε... Δεν θα πάω στην κουζίνα καθόλου. Έτσι, αυτό είναι το πιο βασικό. Ούτε θα πάω μέσα καθόλου. Το βασικότερο είναι αυτό. Να αφήσετε τα πράγματα πάνω σας. Σας βλέπω και μετά από την... πολύ καλά. Περίμενε, και μετά που γνώρισα εσένα, παρετούμε και από σεφ σήμερα. Δεν με αφήνει να δεν ξαναείμαι σεφ, τελείωσε. Δεν το κόβει. Κατερίνα, τελείωσε σεφ σήμερα. Εμείς να πάμε στην κουζίνα σιγά σιγά, Να αρχίσουμε να ετοιμαζόμαστε για το βράδυ. Μόνο το έξω χώρο. Και αυτός να πάει και μια βόλτα, δεν μας πειράζει, όπου θέλει. Μα δεν πάω βόλτα του. Όπου θέλει, να εξαφανιστεί. Και εμείς θα βρούμε την άκρη μόνοι μας. Ναι, την άκρη θα τη βρούμε. Δηλαδή δεν με αγαπάς? Πάρα πολύ, αλλά έξω του μαγαζιού. Τι βρήκα. Κάτω, τρέπεσε λίγο. Έχουμε βρει τη λύση ότι πρέπει πλέον να είναι μόνο οικοδεσπότης και από τη στιγμή που δεν μαγειρεύει δεν μπορεί να είναι και ο μάγειρας και ο γενικός διευθυντής. Χάρη σε σένα άλλαξαν όλα εδώ και πιστεύω ότι θα γίνει μια πολύ ωραία δουλειά. Μας καθυστερείς. Καλά. Πάμε. Πάντα κακό κάνει. Άντε, καλή δουλειά. Παιδιά, να είχαμε καλή δουλειά. Πάμε στις δουλειές μας. Να είχαμε καλή δουλειά όλοι. Πάμε εμείς. Μετά από όσα άκουσαν, φεύγουν για να αναλάβουν ο καθένας το πόστο του. Σύντομα θα φανεί εάν οι προσπάθειες των τελευταίων ημερών απέδωσαν. Το ότι είπε ο Βαγγέλης ότι παραιτούμε από σεφ είναι η μόνη λογική κουβέντα που είπε τις τελευταίες 3 μέρες. Και όλοι το χάρηκαν. Σας έφερα δώρο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καινούριες κατσαρόνες, καινούρια αρχή. Τηγάνι. Και πάμε να μαγειρέψουμε, έχει πάρα πολύ κόσμο. Πάμε. Καλά πάλι αυτό. Τίποτε. Το ξεχνάμε αυτό. Αυτό είναι το καινούριο που μιλήσαμε χθες. Τι έχει φτιάξει? Αυτό που λέγαμε χθες. Τα πιάτα σου. Σάλα με κατσίκι σωτηρί, καπρί, σολομός, φριτέλες. Θα βασιστούμε σε αυτό και ξεκινάμε. Η φιλοσοφία μας είναι αυτή από εδώ και πέρα. Πολύ μ' αρέσει. Ωραία αυτό. Εγώ και κάτω ρε σήμερα. Σήμερα με αυτό δουλεύαμε. Έχουμε αυτά πλέον. Να έχεις καλή δουλειά. Εντάξει. Στο καλό. Έχω το κατάλογο εσύ. Μπήκα στο κατάλογο. Η διαφήμιση που έκανε ο Βαγγέλης τις προηγούμενες ώρες φέρνει αποτελέσματα και οι πρώτοι πελάτες καταφθάνουν για τη μεγάλη βραδιά. Το νέο μενού τραβάει αμέσως την προσοχή. Πατάτες εκατές δίπλα το φιλέτο και σάλτσα από πάνω. Μπράβο, πάμε. Δώσε μου λίγη παρμεζάνα τώρα. Το φιλέτο θέλω. Μπράβο, αλάτι πιπέρι έχουμε βάλει. Κάντε πιο κόκκινη, θέλει να είναι ωραία κυλωμένη, εντάξει. Ορίστε. Το βάζεις στο πιάτο. Σήμερα είναι η πρώτη φορά που η κουζίνα αρχίζει να λειτουργεί καλά. Τις προηγούμενες ημέρες ο Βαγγέλης ήταν εκτός από ιδιοκτήτης και σεφ. Με αποτέλεσμα να μην τους αφήνει να δουλέψουν. Τώρα πια η κουζίνα είναι σε γυναικεία χέρια.
Ο Έκτορας βγαίνει για λίγο από την κουζίνα και παρακολουθεί με ικανοποίηση τον κόσμο που απολαμβάνει το φαγητό. Ο Βαγγέλης δείχνει ευχαριστημένος το ρόλο του οικοδεσπότη, ενώ η υπέροχη φωνή της τραγουδίστριας δημιουργεί ακόμη πιο όμορφη ατμόσφαιρα. Δώσε το φράουλα και την κόκκινη από μέσα. Η κουζίνα λειτουργεί με την καθοδήγηση και την εμπειρία του Έκτορα Μποτρίνη. Ο Βαγγέλης αναλαμβάνει μόνο χρέη οικοδεσπότη. Ο Έκτορας Μποτρίνη κάνει ό,τι μπορεί για το προσωπικό στην κουζίνα. Θα διατηρήσει ο Βαγγέλης στο μέλλον τις αλλαγές στο εστιατόριο. Εφιάλτη στην κουζίνα στο Χαλάνδρι. Ο Βαγγέλης κάνει την τελευταία προσπάθεια για να γνωρίσουν οι γείτονες στο εστιατόριό του. Θα αποδεχτεί τελικά τις αλλαγές του Έκτορα Μποτρίνη. Για παραξηγήσει. Πολύ καλό. Ο χώρος έχει πλέον αλλάξει θεαματικά. Να λοιπόν, το αποτέλεσμα. Το εστιατόριο. Βέβαια, έπρεπε να τσακωθούμε για να αλλάξει. Ενώ στην κουζίνα έχει αναλάβει η Αγγελική και η ομάδα της. Δώσε το φράουλα και την κόκκινη από μέσα. Απόψε που ξανά άνοιξε το εστιατόριο, όσο περνάει η ώρα, η πίεση μεγαλώνει. Λεμόνι θέλω, έχεις? Κάποια πιάτα φαίνεται να καθυστερούν, ενώ περίπου 40 πελάτες περιμένουν να σερβιριστούν. Θα τους αρέσουν οι παρεμβάσεις που έγιναν στο φαγητό? Έφαγα σολομό με σως Dolce Forte και ήταν εξαιρετικός. Έφαγα πιπεράτο φιλέτο. Ήταν πολύ καλή γεύση, μπορώ να πω. Καλύτερο από τις προηγούμενες φορές που έχω φάει. Και πιστεύω ότι θα το ξαναπροτιμήσω. Κάνε με άλλο πιάτο τώρα, πάμε. Βρυντουίρις, κατεβαίνει λίγο, βάζει δεμιγκλάς, βούτυρο. Ο Έκτορας Μποτρίνη ετοιμάζει με δεξιότητα ένα τρυφερό φιλέτο με σως μαρσάλα και το γαρνίρι με νόστιμα λαχανικά. Η εμφάνιση του πιάτου είναι εξίσου σημαντική για εκείνον. Γι' αυτό και την επιμελείται προσωπικά πριν το σερβίρισμα. Το σέρβις λειτουργεί καλά και τα πιάτα φτάνουν το ένα μετά το άλλο στα τραπέζια, προκαλώντας και πάλι τα θετικά σχόλια των πελατών. Έφαγα τα αλιάτα, ήταν πάρα πολύ καλό, είχε μια ιδιαίτερη γεύση, η σάλτσα ήταν καταπληκτική. Ήταν πάρα πολύ ωραία. Αυτά είναι τα δύο πιάτα που είπαμε. Ο σολομός μαριναρισμένος. Όχι, ο σολομός μαριναρισμένος και η ταλιάτα το κρέας. Ωραία. Το προσωπικό της κουζίνας απέδειξε απόψε ότι μπορεί να τα καταφέρει. Παιδιά, η τελευταία παραγγελία. Εγώ θα σας αποχαιρετήσω. Τα πήγατε πολύ δυνατά. Καινούρια κάρτα, όλοι ευχαριστημένοι. Δύσκολα, αλλά πολύ καλά. Ευτυχώς που δεν μπήκε και ο Βαγγέλης στην κουζίνα. Εγώ θα περάσω να σας ξαναδώ. Σας ευχαριστώ για όλα. Ήταν εμπειρία μεγάλη. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Καλό βράδυ, έτσι. Γεια σας. Να είστε καλά. Νομίζω ότι τα πιάτα που φτιάξαμε δεν είναι κάτι το φοβερό. Είναι πολύ πιο απλά. Είναι νόστιμα και πολύ εύκολα για την κουζίνα την υπάρχουσα. Δηλαδή νομίζω ότι το προσωπικό δεν έχει κανένα πρόβλημα να τα κάνει. Αν φυσικά ο Βαγγέλης δεν τους ενοχλήσει πια και δεν ξαναμπεί μέσα να δώσει τις δικές του συνταγές. Γεια σας. Πού είναι ο σεφ? Εκεί έξω, Πήγατε πολύ καλά, τα πιάτα είναι πολύ ωραία. Ο κόσμος ευχαριστημένος. Μπράβο του. Ήτανε παιδιά όλα τέλεια. Να είστε καλά. Ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ πολύ παιδιά. Να είστε καλά. Πάμε και την κουλά. Πάμε ρε, μπράβο ρε σεφ. Εσύ είσαι ο σεφ τώρα. Νιώθω έτοιμη να λάβω την κουζίνα. Αυτή είναι ο κινητήριος μοχλός όλης της ιστορίας. Και θεωρώ ότι ο Βαγγέλης της δημιουργούσε πρόβλημα με τις φωνές του. Νομίζω ότι τώρα θα τα καταφέρει πολύ καλά. Η βραδιά τελειώνει και ο Βαγγέλης παρακολουθεί από μακριά τους νέους πελάτες Βαγγέλη, με ένα χαμόγελο στα χείλη. Καλό το σεφ. Βέβαια. Ηρεμήσαμε, Τι κάνεις? Ή θα είσαι όλο μέσα ή θα είσαι όλο έξω. Όλα ήταν πολύ ωραία. Ήταν ωραία γιατί δεν πήγες καθόλου κουζίνα. Καμάρωνα τη σάλα τώρα έξω. Όλοι οι πελάτες έχουν φάει το φαγητό. Είδα πιάτα άδεια. Έχει μεγάλη σημασία. Ωραία. Το πρώτο καλό είναι που δεν πήγες κουζίνα. Το δεύτερο ήταν πολύ καλή βραδιά. Τι να κάνω προς εσένα. Εντάξει, όχι, ήταν δύσκολα. Αφού το υποσχέθηκα να πάω στην κουζίνα καθόλου. Δύσκολα, είναι πρώτη μέρα. Για πρώτη μέρα πολύ καλά. Έχουμε δουλειά ακόμα. Θα το συνεχίσετε, θα πάει ακόμη καλύτερα.
Τον δρόμο τον είδες. Μακριά από την κουζίνα είναι η κυρία μέσα που είναι πολύ δυνατή, πολύ καλή. Τι κάναμε, σεφ την αγγελική. Σεφ την αγγελική. Εσύ την έκανες. Εγώ νομίζω μπορεί. Ωραία. Ωραία, εγώ είμαι ευχαριστημένος. Είναι και 15 χρόνια μαζί μου. Ωραία, εύχομαι να το συνεχίσεις. Τα πιάτα είναι απλά. Μπορείς να τα αναβαθμίσεις κι άλλο με τον χρόνο. Το εστιατόριο φτιάχτηκε και χωρίστηκε σε καφέ εστιατόριο. Σοβαρό αυτό. Το έχεις μαζέψει. Νομίζω όλα θα πάνε καλά. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ πολύ. Εντάξει. Εγώ. Εγώ συνεχίζω, πάλι κοιτάζω έξω. Άλλαξε το κατάστημα. Έγινε διαφορετικό. Μου άρεσε πάρα πολύ και θα το κρατήσω όπως το φτιάξαμε σήμερα. Σήμερα ήταν η τελευταία ημέρα του Έκτορα Μποτρίνη στο εστιατόριο του Βαγγέλη. Τι συμπεράσματα έβγαλε μετά από 4 ημέρες σκληρής προσπάθειας? Τετάρτη μέρα και φτάσαμε στο τέλος. Είχαμε πολλές εξελίξεις. Ο Βαγγέλης ελπίζω να κατάλαβε πώς πρέπει να λειτουργεί το εστιατόριό του. Σίγουρα η κουζίνα το κατάλαβε. Αναβαθμίσαμε ανθρώπους, άλλοι έφυγαν. Έχω όμως μια καλή αίσθηση ότι μπορεί να τα καταφέρει. Παρόλο που ο ιδιοκτήτης έβαλε το χαλί πίσω στη θέση του, χρησιμοποιεί το παλιό βιβλίο κρατήσεων και εξακολουθεί να αγαπάει το ρολόι που είχε στο μπαρ, το εστιατόριο βελτιώθηκε πολύ με τη βοήθεια του Έκτορα Μποτρίνη. Το πιο σημαντικό, ο Βαγγέλης κατάλαβε ότι δεν είναι κατάλληλος για τον ρόλο του σεφ. Μετά την αποχώρηση του Έκτορα, συνεχίζω να είμαι η σεφ του εστιατορίου με την έγκριση του κ. Βαγγέλη. Στο εστιατόριο εξακολουθούν να χρησιμοποιούν τραπεζομάντιλα και να καθαρίζουν το ενιδρίο, έτσι ώστε τα ψαράκια να είναι πραγματικά χαρούμενα. Την επόμενη εβδομάδα, ένα εστιατόριο στη Γλυφάδα ζητάει τη βοήθεια του Έκτορα Μποτρίνη. Θα καταφέρει να λύσει τα προβλήματα της ιδιοκτήτριας. Εφιάλτη στην κουζίνα. Είναι ιδιαίτερα καλή. Τι θα γίνει στη συνέχεια? Πρώτα αυτό δεν τρώγεται. Πρέπει να μιλήσουμε με τον Βαγγέλη, να του πούμε την αλήθεια. Ίσως ο ίδιος δεν το έχει καταλάβει. Ίσως θα χρειαστεί να πάρει κάποιο μάγειρα κάποια στιγμή. Δεν μπορεί να είναι ο ίδιος μάγειρας και να βγάζει αυτό το πιάτο. Μετά από 25 χρόνια και επειδή αγαπάω τη δουλειά αυτή και επειδή στην κουζίνα ασχολήθηκα τα τελευταία 12 χρόνια, νομίζω έχω αρκετές γνώσεις από αυτές που μπορούν να σταθούν και μπορούν να λειτουργήσουν μια κουζίνα με μεσογειακή κάρτα. Υπάρχει ήδη πρόβλημα. Το πέστο είναι πράσινο, ζωντανό. Όταν βλέπουμε το πέστο είναι το ίδιο πέστο που βάλαμε και στην ντομάτα, η οποία δεν τρώγεται. Τα μακαρόνια τα θεωρώ κακοφτιαγμένα. Διάλεξε ένα φιλέτο να είναι χοντρό. Όχι αυτό, όχι αυτό, βάλε ένα άλλο. Ήδη από την πρώτη επαφή, από την πρώτη όψη μάλλον, κοιτάζοντάς το, βλέπουμε ότι υπάρχει πρόβλημα στο ψήσιμο κατά πρώτα. Πριν το δοκιμάσουμε. Και δεν μοιάζει καν με φιλέτο, μοιάζει με ένα σκαλοπίνι με κάτι άλλο. Για τώρα ήδη έχω αποκτήσει τη δική μου γνώμη γι' αυτό, αλλά θα το δοκιμάσουμε. Μέτριο γι' αυτό. Ο Βαγγέλης βρίσκεται ακόμη στην κουζίνα και προσπαθεί να δείχνει ψύχρεμος πριν ακούσει τη γνώμη του Έκτορα Μποτρίνη. Καθοδόν στην κουζίνα, θα δούμε τους δημιουργούς. Καλησπέρα. Γεια σας. Καλώς. Ποιος έφτιαξε αυτό το πιάτο? Η κουζίνα το έκανε. Ο σεφ φταίει για οτιδήποτε βγαίνει έξω. Σωστά. Άρα ο σεφ... Τι κάναμε λάθος? Θα σας τα πω μετά το λάθος σας. Θα τα πούμε μετά έξω, σας περιμένω. Ο Έκτορας Μποτρίνη δεν ικανοποιεί την περιέργεια του Βαγγέλη και ζητάει από το προσωπικό να βγει στη σάλα του εστιατορίου για να μπορέσει να τους αποδείξει το προφανές. Εκείνοι φαίνονται σκεπτικοί και ίσως φαντάζονται ότι θα ακούσουν τα χειρότερα. Αυτή είναι η ομάδα του Βαγγέλη. Όπως είδαμε, έχουμε περισσότερο κόσμο στην μπριγάδα της κουζίνας από ό,τι στη σάλα. Οι ενδείξεις όμως λένε ότι αύριο θα έχουμε πολλή δουλειά. Θα τους δούμε λοιπόν σε ώρα δράσης. Η πρώτη μέρα στο εστιατόριο τελειώνει. Δεύτερη μέρα και ο Έκτορας Μποτρίνη είναι πάλι στο εστιατόριο από νωρίς. Αυτό το εστιατόριο στα βόρεια προάστια αντιμετωπίζει προβλήματα. Την πρώτη μέρα έγινε η γνωριμία με τον ιδιοκτήτη και το προσωπικό και η δοκιμή του φαγητού. Πώς θα εξελιχθεί η σημερινή ημέρα
που ο Έκτορας Μποτρίνη θα εστιάσει στον τρόπο δουλειάς και τις ικανότητες του προσωπικού. Τι κάνεις, καλά, πώς πάει σήμερα? Καλά, έχουμε μια γιορτή σήμερα και είμαστε καλύτερα από χτες. Έχουμε και κρατήσεις. Αυτό είναι καλό. Χθες ήταν. Πιστεύω να γεμίσουμε. Σήμερα λοιπόν θα γεμίσει ο χώρος μέσα. Όλο πιστεύω, ναι. Και δεξιά και αριστερά. Θεωρείς όμως ότι θα μπορούσε ο χώρος αυτός να χωρίσει? Δηλαδή, εκεί να είναι η καφετέρια και εδώ να είναι το εστιατόριο. Να αλλάξουμε το χώρο κάπως. Θα βάλουμε 2 τέντες, κάτι πολύ ωραίο. Να μου πεις την ιδέα σου. Θα σου πω. Βεβαίως. Προσεχώς. Και αν είναι καλή, θα την υιοθετήσουμε. Ο Βαγγέλης υπερασπίζεται στον Έκτορα Μποτρίνη τις επιλογές του σε όλους τους τομείς και προσπαθεί να τον πείσει ότι είναι και οι σωστές. Θα ήθελα να τα πω εδώ για να μην τα πούμε μετά. Πρώτα γι' αυτό, μετά γι' αυτό και τέλος θα βάλουμε και αυτό, Βαγγέλη, μέσα και στα δίνω. Αύριο αυτά τα πράγματα δεν θα υπάρχουν άλλο. Δεν σου αρέσουν εδώ. Δεν κάνουν σε ένα τέτοιο μαγαζί και θα βγάλουμε και εκείνο το. Και εσύ πιστεύεις ότι επηρεάζει αυτό? Όλα πειράζουνε. Δεν νομίζω, Έκτορα. Ο Θεός είναι στη λεπτομέρεια. Άμα νομίζεις εσύ. Το ρολόι. Δεν νομίζω, Έκτορα, να επηρεάζουν αυτό το φαγητό. Η εμφάνιση του μαγαζιού. Τι θα προσέξει ο άλλος το χαλί? Προσέξει το χαλί. Θα προσέξει τα πάντα ο πελάτης που έρχεται, γιατί κάνει κριτική και η κριτική είναι πάντα καλοπρόεδρη. Μα δεν έχουμε πάρει, ξέρεις, άσχημη κριτική για την εικόνα του μαγαζιού. Η εικόνα ακαταστασίας πάντως που επικρατούσε στην κουζίνα τη συγκεκριμένη μέρα σίγουρα δεν θα προκαλούσε θετικά σχόλια από τους πελάτες του εστιατορίου εάν μπορούσαν να τη δουν. Για το φαγητό σου έχουν πει κακό? Ναι, για το φαγητό είναι. Υπάρχουν κάποιοι πελάτες που θα το πούνε, αλλά υπάρχουν και πολλοί που θα το πούν στο πεζοδρόμιο. Αυτό το βιβλίο δεκαετίας 50. Τόμος. Είμαι και κλασικός εγώ. Δεξιαρχείου. Να περάσουμε από το κλασικό. Να βγούμε έξω. Ο κόσμος προχωράει. Σήμερα ήρθε ο Έκτορας, μπήκε μέσα με ύφος, με τσαμπουκά. Άρχισε να τα κάνει άνω κάτω, να μου παίρνει το βιβλίο του ρεζερβέ, να μου πετάει τα χαλιά. Τέλος πάντων, τι είναι αυτός? Ο Βαγγέλης, εκτός από σεφ, μέτρα, μάγειρας και φυσικός στο τέλος θα βγει, είναι και ο βασιλιάς της δικαιολογίας. Πήρε το σκύπτρο. Αυτό χτες το βράδυ δεν προλάβατε να τα αλλάξετε όμως. Αυτό εδώ. Εντάξει, είναι από τη λατζέρα η οποία περνάει και σφουγγαρίζει η γυναίκα. Α, σφουγγαρίζει και έχει Αν φάει. είναι να τα αλλάξουμε όλα, ωραία, πρέπει πάλι να ξοδέψουμε μια περιουσία. Τα ψάρια κοντεύουν. Δεν είναι δυνατόν να πληρώνουμε συνέχεια χρήματα, να πληρώνουμε. Κάποιος πρέπει να σταματήσουμε εσύ, Έκτορα. Ορισμένα πράγματα δεν στοιχίζουν τίποτα. Πώς θα στοιχίζουν? Νομίζω ότι το εστιατόριο εδώ το καλό, η ταβέρνα... 20 υπαλλήλους. Δεν μπορούμε να αφήσουμε τον υπάλληλο να πληρώνει. 20 υπάλληλοι είναι εδώ. Άρα, άλλος ένας λόγος να κάτσουν οι υπάλληλοι να τα καθαρίσουν. Αύριο να καθαρίσουν και αυτό. Πώς δεν καθαρίζουν? Ποιο? Τον ιδρύο. Τα ψάρια κοντεύουν και στα άλλα. Ναι. Κοντεύουν να βρεθούν τα ανάσκελα τα ψάρια. Έκτορα, είναι αυγά αυτά. Να καθαρίζονται όμως. Έχει κυτρινήσει το ψάρι, αυτό έχει πάθει. Κοίταξε. Ανεξαρτήτου από τι εστιατόριο είναι, ταβέρνα, γκουρμέ, βραβευμένο εστιατόριο όχι, η καθαριότητα είναι καθαριότητα. Δεν στοιχίζει πολύ. Είναι δυστυχισμένο ψάρι. Έχω γνωρίσει σεφ τρελούς, αλλά εσύ μου φαίνεται τους ξεπερνάς. Δεν μπορώ να δεχτώ τον μάγειρα να έχει γνώσεις ότι θέλει να μου φτιάξει τη σάλα μου έξω, να μου κάνει το εστιατόριο, πώς πρέπει να το κάνω και τι πρέπει να κάνω. Μπορεί η καθαριότητα να είναι σοβαρή υπόθεση για κάθε εστιατόριο, όμως ο Έκτορας Μποτρίνη δεν σταματάει εδώ. Είναι αποφασισμένος να βρει τη λύση σε κάθε πρόβλημα. Έτσι, καλεί 2 νεαρούς σεφ που γνωρίζει προσωπικά, τον Μπάρη και τον Μιχάλη, με σκοπό να πείσει τον Βαγγέλη να βγει από την κουζίνα. Σας φώναξα να κάνουμε ένα interview, γιατί υπάρχει πρόβλημα. Χρειαζόμαστε επειγόντως μάγειρα. Ο Βαγγέλης θεωρεί ότι μπορεί να κάνει και το μάγειρα τα πάντα. Να το γνωρίσετε τώρα. Θα μαγειρέψετε ορισμένα πράγματα για αυτόν και θα μιλήσουμε. Καλώς ήρθες. Τι κάνεις? Τι κάνεις? Βαγγέλης, κάτσε. Καθίστε, παιδιά, καθίστε. Θα αρέσει στο Βαγγέλη όμως αυτή η πρωτοβουλία του Έκτορα Μποτρίνη? Τα παιδιά είναι νέο αίμα στην κουζίνα με νέες απόψεις. Θέλω να τους δεις, να δοκιμάσουμε 2 πιάτα δικά τους, να μας πεις και τη γνώμη σου και να δούμε πού μπορούν να σε βοηθήσουν. Σε τι κόσμο απευθύνεστε? Εμείς απευθυνόμαστε σε άτομα που τους αρέσει το καλό φαγητό. Κοίτα, είναι σχετικό αυτό. Ήταν για φαγητό. Μου λες σεφ, έτσι, να σε προσλάβω στην επιχείρησή μου εδώ. Βέβαια, επειδή είμαι συγκεντρωτικό άτομο, δεν θα σε αφήσω είναι να ο πάντρε παντρώνε της κατάστασης, ελέγχει τα πάντα. Δεν θα σε αφήσω να μαγειρέψεις μόνος σου. Απορώ πως δεν ελέγχει όλη την περιοχή. Δεν γίνεται. Έχω πρόβλημα με τους σεφ. Για να βρει κάποιον που θα τον ικανοποιήσει, θα πρέπει να είναι ο ίδιος του εαυτός. Να κλωνοποιήσει τον εαυτό του και να τον φέρει να δουλέψει όλα τα πόστα. Δεν έχω βρει ένα μάγειρα και να πει εγώ αναλαμβάνω την κουζίνα και δεν σε θέλω να είμαι στην κουζίνα, Καραλέκα. Εγώ λέω να σταματήσουμε και να πάμε στην κουζίνα. Ο Βαγγέλης αποφασίζει αν θα προσλάβει σεφ. Δεν μου άρεσε. Ο Έκτορας Μποτρίνη ξεκινάει την αναμόρφωση του εστιατορίου. Θα αλλάξουν όλα τα πράγματα. Εμένα, συγγνώμη, δεν μου κάνει αυτό. Η πόρτα είναι εκεί. Χαίρετε, καλή συνέχεια. Μία είναι, να είστε καλά.
Το μενού αλλάζει και αυτό. Είναι όμως αυτό αρκετό για να σωθεί το εστιατόριο? Εφιάλτη στην κουζίνα στο Χαλάνδρι. Ο βραβευμένος σεφ επισκέφτηκε για πρώτη φορά το εστιατόριο του Βαγγέλη. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Η πρώτη του εντύπωση για το φαγητό ήταν μέτριο έως κακό. Και αυτό δεν τρώγεται. Ο ιδιοκτήτης κάνει τη ζωή του προσωπικού δύσκολη. Πάω να με γράψω μόνος μου γάμο την Ο Έκτορας Μποτρίνη φωνάζει δύο νεαρούς σεφ που πρέπει να αποδείξουν στο Βαγγέλη πόσο καλοί είναι. Λοιπόν, θα κάνουμε ένα σπαγγέτι με σάλτσα ντομάτα, τοματίνια και μοτσαρέλα. Ο Μιχάλης έχει όσα υλικά χρειάζεται και ξεκινάει την προετοιμασία του πιάτου που θα δοκιμάσει ο Βαγγέλης. Την ίδια ώρα, ο ταλαντούχος σεφ προσπαθεί να πείσει τον ιδιοκτήτη να δώσει μια ευκαιρία στους δύο νεαρούς. Άρα τα 22 τώρα θα μου κάνουν κουζίνα επαγγελματική? Είναι 25, είναι 23. Είναι δυνατόν, λες? Θα φτιάξουμε μια παραδοσιακή ιταλική συνταγή, λίγο πειραγμένη. Θα είναι σπαγγέτι με κόκκινη σαλτσούλα συν κοτόπουλο. Και ο Πάρης προσπαθεί να ετοιμάσει το δικό του πιάτο. Θα αρέσει τόσο στο Βαγγέλη ώστε να τον κάνει να σκεφτεί θετικά για τον νεαρό σεφ? Καθίστε, παιδιά. Τι έχετε φτιάξει? Χρησιμοποίησα μια παλιά ιταλική συνταγή, Ναι. σαρώσα, τεντία προσούτο, έβαλα κοτόπουλο μέσα και το ονόμασα σπαγγέτι μοτσαρέλα κοτόπουλο. Εσύ σεφ τι Είναι μια έκανες? πάρα πολύ απλή συνταγή. Ένα σπαγγέτι κοτόπουλο με τοματίνια και μοτσαρέλα. Άρα πρέπει να δοκιμάσεις εσύ, να μας πεις. Κανονικά εδώ πιτσάναμε δύο πυρούνια, αλλά εμείς θα βάλουμε το ένα. Δεν μου άρεσε. Ντομάτα μου ήρθε στο στόμα. Μόνο ντομάτα. Ωραίο. Κάνε να δώσει εσύ αυτό. Γιατί δεν είναι σονταρισμένο σωστά, το είχαν τελείως διαφορετικά. Αυτή είναι πιο ολοκληρωμένη, πιο δεμένη, νόστιμη, απλή. Πολύ καλή. Εσύ έχεις διάθεση να μάθεις την κουζίνα. Έχεις διάθεση να δουλέψεις την κουζίνα. Δηλαδή είναι στο DNA σου η μαγειρική τέχνη. Μου άρεσε πάρα πολύ. Αυτό είναι. Εγώ σας αφήνω να μιλήσετε λίγο ακόμη, φεύγω. Τελειώνετε την κουβέντα σας. Θα σκεφτώ και εγώ ορισμένα πράγματα και θα τα πούμε αργότερα. Ο Βαγγέλης εξακολουθεί να ανακρίνει τους υποψήφιους σεφ, ενώ ο Έκτορας Μποτρίνη βγαίνει μια βόλτα για να συλλέξει πληροφορίες από πιθανούς πελάτες. Για ένα εστιατόριο θέλουμε να ρωτήσουμε. Για ένα εστιατόριο. Λέγεται Ανδαλουσία. Εδώ κοντά είναι, δεν το γνωρίζετε. Γνωρίζω ότι κάπου βρίσκεται εδώ στη λεωφόρο Πεντέλης. Είχε κάποιες άλλες ονομασίες παλιά. Τώρα είναι ένας καινούριος χώρος και πολύ όμορφος. Μήπως γνωρίζετε το εστιατόριο Ανδαλουσία? Όχι. Δεν το γνωρίζετε. Οι γείτονες δεν δείχνουν να γνωρίζουν πολλά για το εστιατόριο. Κάποιοι πελάτες βρίσκονται ήδη στο χώρο και ο Έκτορας Μποτρίνη επιστρέφει από τη βόλτα, περιμένοντας να ακούσει την απόφαση του Βαγγέλη για τους υποψήφιους σεφ. Καλώς τον Έκτορα. Πώς πήγε η συνάντηση με τα παιδιά? Ο ένας, ναι μεν, αλλά δεν μου φάνηκε και πολύ να έχει τη διοίκηση. Ο άλλος, τσαμπατσούλης. Θα υποθέσω λοιπόν ότι δεν κρατάμε κανέναν. Θα βρούμε καινούριους. Πάντως περίμενα πιο πολύ κόσμο σήμερα. Εγώ σε καντέμιζες. Εγώ καντέμις. Εγώ νομίζω κάτι άλλο φταίει. Εγώ νομίζω πρέπει να πάμε στην κουζίνα να δούμε τι γίνεται. Καντέμισες σε τίποτα άλλο. Ο Βαγγέλης υπολόγιζε ότι θα γεμίσει το εστιατόριο, αλλά φαίνεται ότι έπεσε έξω. Μόνο 35 κουβέρ σε μια αίθουσα που χωράει 350 άτομα. Ο Έκτορας Μποτρίνη αλλάζει ρούχα και είναι έτοιμος να μπει στην κουζίνα για να διαπιστώσει από κοντά πώς δουλεύουν. Ετοιμαζόμαστε να μπούμε στην κουζίνα, στα άδυδα βασικά, και λέμε ότι η Παναγία κοντά μας. Αυτό είναι το καλύτερο. Wow. Κάτω γίνεται ένας χαμός. Είναι σαν να είμαστε σε παγοδρόμιο. Χαμός. Πρώτα βγάλτε μου κάτι. Τι έγινε, παιδιά? Η κουζίνα καταραίει. Πάμε πρώτα το... Βλέπουμε γενικά τη δυσκολία. Κάτω πέρα το όπως το ξέρεις, αγόρι μου. Το συνταγολόγιο εκεί πέρα είναι το συνταγολόγιο. Εκεί το συνταγολόγιο, το θυμάσαι? Εκεί το έχω το συνταγολόγιο. Το βλέπεις το συνταγολόγιο? Εκεί το έχω. Εκεί είναι οι συνταγές. Απέναντι είναι. Καλά ψημένο είναι. Ο κύριος Βαγγέλης λοιπόν δίνει οδηγίες
τους μάγειρες του. Καταλαβαίνουμε λοιπόν τι γίνει τώρα πάσο. Έξω έχουμε κόσμο, ο Βαγγέλης είναι από την έξω μεριά και συνεχώς βρίζει. Του σου ρε θα πάω να με γράψω μόνος μου γάμο. Θα ήταν ώρα κάποια στιγμή να μπεις να μαγειρέψεις μόνος σου. Όχι, τώρα ένα τσεφ μέσα και να δουλεύει για μένα. Τα πολλά λόγια πολλές φορές είναι φτώχεια. Οι εικόνες τα λένε όλα. Αρκετά από τα πιάτα επιστρέφουν σχεδόν γεμάτα στην κουζίνα, παρά το ζήλο και τις μαγειρικές οδηγίες που έδινε διαρκώς ο Βαγγέλης στο προσωπικό. Ευχαριστώ πολύ για τη βοήθεια. Θα τα πούμε αύριο. Θα κάνουμε ορισμένες αλλαγές σε όλα. Αύριο το μαγαζί θα είναι κλειστό ούτως ή άλλως. Θα οργανωθούμε. Θα κλείσουμε αύριο. Και θα ακούσουμε, θα μας πει. Θα οργανωθούμε. Άμα είναι ωραία, θα τα δεχτούμε όλα, παιδιά. Θα οργανωθούμε σε όλους τους τομείς. Θα φτιάξουμε λίγο εδώ που δουλεύουμε και τον κύριο θα τον αφήσουμε έξω από την κουζίνα. Δηλαδή θα βάλουμε μια κορδέλα εδώ κάτι, μια ταινία, ένα χαλκά κάτι, ένα σύρμα και θα μείνει έξω. Και θα δουλέψουμε εμείς. Να δούμε αν μπορούμε καλύτερα. Τι γνώμη έχετε? Να δοκιμάσουμε, γιατί όχι. Γιατί αυτή δεν είναι κατάσταση. Σοβαρά, αυτός που φωνάζει πρέπει να μπει μέσα. Εγώ αυτό νομίζω. Αύριο θα δούμε χειρότερα. Η δεύτερη μέρα στο εστιατόριο τελειώνει για τον Έκτορα Μποτρίνη. Ποια είναι όμως η γνώμη του? Φτάσαμε λοιπόν στο τέλος της δεύτερης μέρας. Μιας μέρας με πολλές εντάσεις, πολλές κόντρες, όπου ο Βαγγέλης εξακολουθεί να είναι στον κόσμο του. Μας είχε πει ότι θα έκανε περίπου 200-300 άτομα, ότι αυτός δεν ξέρει. Όλο φάσκι και αντιφάσκι. Ήρθαν μόνο 30. Βέβαια στην κουζίνα έγινε ένας πανικός, σαν να ήρθαν το ίδιο 300. Όπου ο Βαγγέλης συνεχίζει να είναι ο αυταρχικός σεφ ιδιοκτήτης και να κάνει ό,τι θέλει αυτός. Δυσκολεύει την κατάσταση. Αρχίζει και η βροχή και καιρός να φεύγουμε. Τρίτη ημέρα στο εστιατόριο, που σήμερα θα μείνει κλειστό. Αν δεν γίνουν οι αλλαγές που έχει σχεδιάσει ο βραβευμένος σεφ, δεν θα μπορέσει να ξανανοίξει αύριο. Θέλω να σου δείξω κάτι. Τι είδες? Τι είναι αυτό? Η τραγουδίστριά μου. Ο μαγειράς. Η τραγουδίστριά μου. Ρέστοραν, καφέ, ντεσέρτ, κόφι, κέτερινγκ, μπουζούκια. Και ζωντανή μουσική. Μπουζούκι. Του φαίνεται Παρασκευή την Κυριακή με Κυριακή μεσημέρι. Έβαλε την φωτογραφία της. Πας και ξέρεις τι δούνε, επειδή είναι ωραία κοπέλα. Πας και τη δούνε και πούνε μέσα. Δεν σ' αρέσει? Το βγάλουμε αυτό το πράγμα. Άμα δεν το βγάλουμε. Πιστεύω ότι η ταμπέλα δεν είχε ενοχλήσει. Τώρα πώς το βλέπει ο σεφ ότι ενοχλεί η ταμπέλα, δεν το καταλαβαίνω. Πέρασε, αγαπητέ φίλε. Α, βλέπω πολύ καλά εσύ. Καλά. Προχώρα λίγο. Ξέρεις τι κρύβω, Ναι, βλέπω τι κρύβεις, οι αλλαγές. Δεν σου λέω τι κρύβω. Τι? Έχεις και μία αρρώστια με το ρεζερβέ μου, ξέρεις που το βρήκα. Ξέρεις που το βρήκα, μέσα στο σιρτάρι. Αλήθεια, να το δω. Να το δω. Όχι. Όχι, κάτι θέλω να δω. Όχι. Καλά, να ξεκινήσουμε από αυτό τότε. Πάλι το χαλί. Πάλι το χαλί. Το χαλί να βγει δεν έξω. Δεν έφερες ένα καινούριο χαλί σήμερα όμως. Θα φέρουμε και καινούριο χαλί και θα μας δώσει και το βιβλίο. Ποτέ. Το βιβλίο είναι το ρεζερβέ μου. Ωραία. Κράτα τον μπακαλό βιβλίο. Εσύ με το βιβλίο ανακατεύεσαι. Με όλα με ανακατεύομαι. Αντί να ανακατεύουμε την κουζίνα, να μου κάνεις ένα καλό φαγητό, εσύ βλέπεις το βιβλίο και το χαλί. Τέρμε πολλές κουβέντες. Ώρα να φωνάξεις τα παιδιά να μιλήσουμε, νομίζω. Τι τους θέλεις? Όλοι μαζί να πούμε πράγματα. Θα τους θέλω έξω. Αγγελική, Αστέριε, Βασίλη, γελάτε λίγο έξω. Δυσκολεύουν τα πράγματα, θα έλεγα. Ο Βαγγέλης δεν παίζεται. Ξαναμπήκα μέσα και είδα ότι ενώ είχα πετάξει το χαλί έξω, το ξαναέφερε. Δηλαδή δεν βάζει μυαλό. Ένα σπεσάκι. Τίποτα. Αλήθεια, ποιος θα διαφημίζει στο μαγαζί? Με folder, με flyers. Χέρι με χέρι, δηλαδή στον κόσμο. Ναι, μέσα και μέσα από τους πελάτες μας. Δηλαδή αυτό που είναι εδώ, κατάλαβες, που φεύγουν ευχαριστημένοι. Ωραία τότε. Σου έχω μια έκπληξη. Καλά. Να έκπληξη σου. Μαρία. Βάγγελες, τι κάνεις Μαρία? Θα σας βοηθήσω να τι κάνει η Μαρία. Α, ωραίο flyers. Εσύ το έχεις κάνει? Μαρία. Πάρα πολύ ωραίο. Είδες λοιπόν. Φοβερά χρώματα. Τέλειο. Εντυπωσιακό. Ωραία. Θα αρέσει σε όλους, πιστεύω. Ωραία. Άρα θα πάτε μαζί. Τέλειο. Αυτή. Θα δουλέψετε τι να κάνω? Θα δουλέψετε μαζί λίγο. Μαζί. Θα σας βοηθήσω εγώ να μοιράσουμε τα flyers. Θα έχουμε καλό φαγητό όμως. Θα μας κάνει καλό φαγητό ο Μποτρίνης. Σίγουρα. Αν άμα κρίνω από χτες όμως τα 3 πίτα που έβγαλες, νομίζω ότι αξίζει να τους φέρεις τους πελάτες. Η διαφήμιση όμως είναι το παν. Τα καταφέραμε και έφυγε και από το μαγαζί. Πέρασε. Να κάνει και κάτι. Ο Βαγγέλης αναλαμβάνει επιτέλους δράση μετά από 3 ημέρες απραξίας και αντιδράσεων.
Η παρουσία της όμορφης κοπέλας βοήθησε στην απόφασή του να βγει στο δρόμο για να διαφημίσει το εστιατόριό του. Να δούμε τώρα τις δύο κυρίες εδώ πέρα. Γεια σας. Καλησπέρα σας, τι κάνετε? Είμαστε από ένα εστιατόριο στη Λεωφόρο Πεντέλης. Ναι. Λέγεται Ανταλουζία και το βράδυ κάνουμε ένα πολύ ωραίο πάρτι. Και προσφέρουμε και πολύ κρασί. Εμείς. Δωρεάν το κρασί. Μετά την Αττική Οδό 100 μέτρα. Βάλτε ένα φυλάδιο. Σήμερα κάνουμε το βράδυ ένα ωραίο event. Διαθέτει μουσική. Βεβαίως, ζωντανή μουσική. Από Παρασκευή και... Τετάρτη, Πέμπτη, Παρασκευή, Σαββάτο, Κυριακή μεσημέρι. Μάλιστα. Να είστε καλά, να είστε καλά. Την ίδια ώρα, το προσωπικό ετοιμάζει το χώρο λίγο πριν τη μεγάλη βραδιά, ενώ ο Έκτορας Μποτρίνη επιθεωρεί τις τελευταίες λεπτομέρειες στην κουζίνα. Τα ψέματα τελείωσαν. Το μέλλον και η επιβίωση του εστιατορίου κρίνονται σήμερα. Και ο Βαγγέλης γνωρίζει πολύ καλά ότι αυτή είναι η μοναδική του ευκαιρία να σώσει την επιχείρηση. Μετά τις παρεμβάσεις, η εικόνα του εστιατορίου έχει αλλάξει αισθητά. Ο χώρος είναι πιο φιλόξενος και πιο ζεστός. Ο Βαγγέλης επιστρέφει μετά από μια πραγματικά συγκινητική προσπάθεια να διαφημίσει το εστιατόριο. Καλά, δούλεψες αυτές τις μέρες, όσο δεν έχεις δουλέψει όλη τη ζωή. Όχι, σε κάθε μέρα δουλεύω. Καλά. Πρώτη φορά δούλεψα έξω. Έτσι, αλλά είχα μια ωραία παρουσία. Να σου πω, καλό είναι αυτό. Και μου πήγε καλά. Όταν είσαι έξω, δουλεύουν και πιο πολύ μέσα από ό,τι νομίζω. Λες, Ναι. Θα το κάνω. Σε ευχαριστώ πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ. Να είστε καλά. Καλές Ευχαριστούμε δουλειές πολύ. εύχομαι. Ευχαριστούμε πολύ, Μαρία. Να είσαι καλά. Ευχαριστούμε πολύ. Και να ξανάρθεις πάλι. Οπωσδήποτε. Γεια σου, γεια σου. Πώς το βλέπεις? Πάρα πολύ καλό. Να λοιπόν, το αποτέλεσμα. Το εστιατόριο. Βέβαια, έπρεπε να τσακωθούμε για να αλλάξει. Χωρίσαμε τους δύο χώρους. Ωραία τα σουπλά. Το φτιάξαμε ωραίο. Ωραία λουλούδια. Τα διάλεξες. Μυρίζουν. Δεν κοίταξε. Του λείπα να την αμυρίσει. Τα παιδιά δουλεύουν μέσα, όσο μένεις έξω δουλεύουν καλύτερα. Έχουν την ησυχία τους. Κοίταξε, αφού μου κάνεις και την αγγελική μου την κάνεις σεφ, δεν θα ξαναπάω στην κουζίνα πάλι. Ωραία. Αφού θα έχει τις δικές σου οδηγίες, τις δικές σου συνταγές, δεν χρειάζομαι πλέον εγώ εκεί. Ωραία, να τους φωνάξουμε τότε έξω, να μιλήσουμε για να τους εξηγήσουμε τι θα κάνουμε απόψε. Κατερίνα! Παιδιά, ελάτε όλοι έξω! Τώρα! Κατερίνα, Αγγελική! Το προσωπικό ανυπομονεί να ακούσει όσα έχουν να πούν ο Βαγγέλης και ο Έκτορας Μποτρίνη λίγο πριν το εστιατόριο ανοίξει ξανά τις πόρτες του για τους πελάτες. Περισσότερο όμως ανυπομονεί η Αγγελική, που απόψε είναι η νέα σεφ. Επιτέλους έφτιαξα και το καφέ. Έκτορα, έγινε όπως πρέπει. Κάτι. Έγινε πολύ ωραίο. Και το καφέ και το εστιατόριο. Εσείς θα μας πείτε, πώς βλέπετε τις αλλαγές? Πολύ ωραία. Τέλεια. Εσύ πώς τις βλέπεις? Νομίζω σήμερα σε εκτίμησα πιο πολύ. Είσαι ένας καλός άνθρωπος και ένας καλός μάγειρας. Αλλά το μάγειρας σήμερα κομμένο, από σήμερα είσαι ένας καλός σεφ. Μετά το βρίσιμο. Μετά το βρίσιμο. Δεν ήξερα χτες. Παιδιά, και χτες, μπορεί σε μερικά παιδιά από εσάς να φώναζα, αλλά είχα αγωνία, είχα άγχος. Εγώ νομίζω ότι είμαστε... Δεν θα πάω στην κουζίνα καθόλου. Έτσι, αυτό είναι το πιο βασικό. Ούτε θα πάω μέσα καθόλου. Το βασικότερο είναι αυτό. Να αφήσετε τα πράγματα πάνω σας. Σας βλέπω και μετά από την... πολύ καλά. Περίμενε, και μετά που γνώρισα εσένα, παρετούμε και από σεφ σήμερα. Δεν με αφήνει. Δεν ξανά είμαι σεφ, τελείωσε. Δεν το κόβει. Κατερίνα, τελείωσε σεφ σήμερα. Εμείς να πάμε στην κουζίνα σιγά σιγά, Να αρχίσουμε να ετοιμαζόμαστε για το βράδυ. Μόνο το έξω χώρο. Και αυτός να πάει και μια βόλτα, δεν μας πειράζει, όπου θέλει. Μα δεν πάω βόλτα. Όπου θέλει, να εξαφανιστεί. Και εμείς θα βρούμε την άκρη μόνοι μας. Ναι, την άκρη θα τη βρούμε. Δηλαδή δεν με αγαπάς? Πάρα πολύ, αλλά έξω του μαγαζιού. Τι βρήκαμε? Κάτω, τρέπεστε λίγο. Έχουμε βρει τη λύση ότι πρέπει πλέον να είναι μόνο οικοδεσπότης και από τη στιγμή που δεν μαγειρεύει δεν μπορεί να είναι και ο μάγειρας και ο γενικός διευθυντής. Χάρη σε σένα άλλαξαν όλα εδώ και πιστεύω ότι θα γίνει μια πολύ ωραία δουλειά. Μας καθυστερείς. Καλά. Πάμε. Εντάξει. Πάντα κακό κάνει. Άντε, καλή δουλειά. Παιδιά, να έχουμε καλή δουλειά. Πάμε στις δουλειές μας. Να έχουμε καλή δουλειά όλοι. Πάμε εμείς. Μετά από όσα άκουσαν, φεύγουν για να αναλάβουν ο καθένας το πόστο του. Σύντομα θα φανεί εάν οι προσπάθειες των τελευταίων ημερών απέδωσαν. Το ότι είπε ο Βαγγέλης ότι παραιτούμε από σεφ είναι η μόνη λογική κουβέντα που είπε τις τελευταίες 3 μέρες. Και όλοι το χάρηκαν. Σας έφερα δώρο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καινούριες κατσαρόλες, καινούρια αρχή. Και πάμε να μαγειρέψουμε, έχει πάρα πολύ κόσμο. Πάμε. Καλά πάλι αυτό. Τίποτα. Το ξεχνάμε αυτό. Αυτό είναι το καινούριο που μιλήσαμε χθες. Τι έχει φτιάξει? Αυτό που λέγαμε χθες. Τα πιάτα σου. Σάλτα με κατσίκι σωτηρί, καπρί, σολομός, φριτέλες.
Θα βασιστούμε Πολύ σε αυτό καλό. και ξεκινάμε. Η φιλοσοφία μας είναι αυτή από εδώ και πέρα. Πολύ μου αρέσει. Ωραία, αυτό. Όχι και κάτω, ρε σήμερα. Σήμερα με αυτό δουλεύαμε. Έχουμε αυτά πλέον. Εντάξει, καλή δουλειά. Εντάξει, τσάου. Στο καλό. Όχι το κατάλογο, εσύ. Πέρα στο κατάλογο. Η διαφήμιση που έκανε ο Βαγγέλης τις προηγούμενες ώρες φέρνει αποτελέσματα και οι πρώτοι πελάτες καταφθάνουν για τη μεγάλη βραδιά. Το νέο μενού τραβάει αμέσως την προσοχή. Πατάτες εκατές δίπλα το φιλέτο και σάλτσα από πάνω. Μπράβο, πάμε. Δώσε μου λίγη παρμεζάνα τώρα. Το φιλέτο θέλω. Μπράβο, αλάτι πιπέρι έχουμε βάλει. Κάντε πιο κόκκινη, θέλει να είναι ωραία κυλωμένη, εντάξει. Ορίστε. Το βάζεις στο πιάτο. Σήμερα είναι η πρώτη φορά που η κουζίνα αρχίζει να λειτουργεί καλά. Τις προηγούμενες ημέρες ο Βαγγέλης ήταν εκτός από ιδιοκτήτης και σεφ. Με αποτέλεσμα να μην τους αφήνει να δουλέψουν. Τώρα πια η κουζίνα είναι σε γυναικεία χέρια. Ο Έκτορας βγαίνει για λίγο από την κουζίνα και παρακολουθεί με ικανοποίηση τον κόσμο που απολαμβάνει το φαγητό. Ο Βαγγέλης δείχνει ευχαριστημένος το ρόλο του οικοδεσπότη, ενώ η υπέροχη φωνή της τραγουδίστριας δημιουργεί ακόμη πιο όμορφη ατμόσφαιρα. Δώσε μου φράουλα και την κόκκινη από μέσα. Η κουζίνα λειτουργεί με την καθοδήγηση και την εμπειρία του Έκτορα Μποτρίνη. Ο Βαγγέλης αναλαμβάνει μόνο χρέη οικοδεσπότη. Ο Έκτορας Μποτρίνη κάνει ό,τι μπορεί για το προσωπικό στην κουζίνα. Θα διατηρήσει ο Βαγγέλης στο μέλλον τις αλλαγές στο εστιατόριο. Εφιάλτη στην κουζίνα στο Χαλάνδρι. Ο Βαγγέλης κάνει την τελευταία προσπάθεια για να γνωρίσουν οι γείτονες στο εστιατόριό του. Θα αποδεχτεί τελικά τις αλλαγές του Έκτορα Μποτρίνη. Για παρεξηγήσει. Πολύ καλό. Ο χώρος έχει πλέον αλλάξει θεαματικά. Να λοιπόν, το αποτέλεσμα. Το εστιατόριο. Βέβαια, έπρεπε να τσακωθούμε για να αλλάξει. Ενώ στην κουζίνα έχει αναλάβει η Αγγελική και η ομάδα. Είχα έξω να του δείξω την πινακίδα που έχει με μια τραγουδίστρια ότι πρέπει να φύγει από εκεί. Και μου είπε ότι του αρέσει, ότι είναι εξαιρετική και ότι θέλει να μείνει. Τις προηγούμενες ημέρες, κάθε προσπάθεια του Έκτορα Μποτρίνη να πείσει το Βαγγέλη ότι λειτουργεί με λάθος τρόπο πέφτει στο κενό. Έτσι, αποφασίζει να μοιραστεί τις σκέψεις και τις ανησυχίες του με όλο το προσωπικό. Βρεθήκαμε λοιπόν να μιλήσουμε για αυτά που είδαμε χθες. Τρίτη μέρα σήμερα, κλειστό το μαγαζί. Έχετε να πείτε εσείς κάτι για τον κύριο Βαγγέλη? Χθες είδαμε στην κουζίνα, μπήκε μέσα, ήταν ο σεφ. Ο σεφ βέβαια εκτός της κουζίνας, γιατί ήταν απ' έξω, έδινε εντολές, φώναζε, έδινε δικές του συνταγές, βάλε αυτό, βάλε γαρνιτούρα. Πώς το βλέπεις αυτό? Σε βολεύει. Τι να πει το παιδί, το έχεις κοίταξε. Μα είμαι στο πάσο στα 200, είμαι στο πάσο, το βοηθάω. Δεν υπάρχει ο σεφ μέσα στην κουζίνα που θα κάνει το καταμερισμό της δουλειάς και θα πει εσύ φτιάξτε τις μπριζόλες, εσύ κάνετε τη γάνια, εσύ κάνετε τις τυροκροκέτες. Γιατί δεν υπάρχει? Γιατί, γιατί τον σεφ εδώ σε αυτή την κουζίνα, όπως είμαστε εδώ, δεν τον έχουμε μέσα στην κουζίνα, τον έχουμε έξω. Δηλαδή, ποιος είναι αυτός? Εγώ είμαι. Εγώ νομίζω ότι σήμερα εσύ θα μείνεις έξω από την κουζίνα. Εγώ θα μπω μέσα με την κούκλα την κυρία και το φίλο μας. Θα τα δοκιμάσεις βέβαια. Έτσι είναι. Και θα κάνουμε αλλαγές σε όλα. Εγώ είμαι σύμφωνος. Δεν ξέρω τα παιδιά. Όποιος δεν θέλει μπορεί να το πει τώρα και να φύγει. Θα αλλάξουν όλα τα πράγματα. Μέσα και έξω. Θα καθαρίσουμε κι εμείς. Όλοι σας, γιατί νομίζω ότι είναι ένα κομμάτι, ο σερβιτόρος πρέπει να καθαρίζει το κομμάτι του. Ποιος θα καθαρίσει, εγώ? Ναι, αλλά εγώ δεν είμαι εδώ πέρα για αυτή τη δουλειά. Δεν δέχομαι να καθαρίσω. Γιατί? Ποιος θα καθαρίσει? Θα φέρουμε Πιστεύω συνεργείο δεν είναι η καθαρισμού. δουλειά μου να πιάσω σκούπα και φαράση. Και ο σερβιτόρος τι πρέπει να κάνει δηλαδή? Αν δεν σου κάνει. Εμένα, συγγνώμη, δεν μου κάνει αυτό. Με συγχωρείτε πάρα πολύ, αλλά. Λοιπόν, θα είναι εκεί. Χαίρετε, καλή συνέχεια. Μία είναι, να είστε καλά. Και αν συνεχίσει έτσι θα σου φύγουν όλοι. Στο λέω να το ξέρεις. Δεν θέλει κανένας, θα μείνουν όλοι εδώ μαζί. Βάζω στοίχημα. Μας είπε ότι χρειάζεται να καθαρίσουμε το μαγαζί, να το γλύψουμε, να καθαρίσουμε καρέκλες. Εγώ δεν συμφωνώ με αυτό το πράγμα, διότι δεν έχω συμφωνήσει καταρχήν κάτι τέτοιο με τον κύριο Καραλέκα. Και δεν θα καθαρίζω και τις καρέκλες του καθενός. Είναι πρόβλημά της, μπορεί να πάει σε κάποιο άλλο μαγαζί να μην καθαρίζει τραπέζια και καρέκλες. Ξέρεις τι σκέφτομαι? Ότι εκεί που έχεις την κυρία στην ταμπέλα, θα τη βγάλεις και να βάλεις τον εαυτό σου. Ποιος νομίζει ότι είναι το αφεντικό? Σήμερα είναι η μέρα αλλαγών για το εστιατόριο. Και μία από τις προτεραιότητες για τον Έκτορα Μποτρίνη είναι και η καθαριότητα της κουζίνας που είχε πρόβλημα. Έπεσαν με τα μούτρα στη δουλειά από ό,τι είδαμε. Άλλοι περισσότερο, άλλοι λιγότερο. Το περίεργο πάντως είναι ότι παρόλο που έξω υπάρχει μια γενική ακαταστασία, τα ψυγεία εσωτερικά τους είναι πεντακάθαρα και όλα τακτοποιημένα πολύ καλά. Περίεργο. Παιδιά,
Εμείς κάνουμε το καλύτερο φαγητό. Δεν υπάρχει περίπτωση. Έξω από την κουζίνα. Έξω, έξω. Φαγητό, να το θυμάστε αυτό, έτσι. Έξω. Εδώ δεν περνάς. Πάμε. Όπως βλέπετε, οι δουλειές στην κουζίνα τελείωσαν. Δεν έγινε 100% χειρουργείο, αλλά είμαστε σε πάρα πολύ καλό δρόμο. Οποιοςδήποτε ερχόταν μέσα, αυτό που θα έκανε ήταν μόνο να τη γυαλίσει, τίποτα να κάνει παραπάνω. Ήταν μια κουζίνα που ήταν στα όρια του απαράδεκτου να είναι πεντακάθαρη και να γυαλίζει. Παρόλο που είναι παλιά κουζίνα, είναι πεντακάθαρη και μπορούμε να δουλεύουμε πλέον. Ο Έκτορας Μποτρίνη παίρνει γρήγορα την κατάσταση στα χέρια του και μοιράζει δουλειές στο προσωπικό, βάζοντας το μέτρ επικεφαλής. Μαζί δεν θα μπορέσουμε να συνοηθούμε, άρα εσύ αναλαμβάνεις να στήσεις όλο αυτό το σκηνικό. Τι θα κάνεις εδώ? Ωραία. Όπως είπαμε, θα διαχωρίσουμε τα πράγματα, θα βάλουμε το παραβάν, καναπέδες και το κάνουμε καφέ. Θέλετε να ξεκινήσουμε αμέσως? Να ξεκινήσουμε αμέσως, παιδιά. Άντε να το φτιάξουμε μέτρο να δούμε τι θα βγει. Να δω τι αποτέλεσμα θα βγει. Φτιάξτε. Η κουζίνα είναι πλέον καθαρή και η προσοχή του Έκτορα Μποτρίνη στρέφεται στην αλλαγή του χώρου και στο διαχωρισμό του σε καφέ και εστιατόριο. Το προσωπικό αρχίζει να μεταφέρει τα έπιπλα και να βοηθάει όπως μπορεί. Πού είναι όμως ο Βαγγέλης? Τι έγινε, κουράστηκες? Οι μισοί θα δουλεύουμε και οι μισοί θα κάνουν βόλτες. Κάνω βόλτα, σκέφτομαι. Σκέφτεσαι, μη σκεφτείς πολύ και το κάψεις. Πάμε. Για να δούμε τι θα φτιάξουμε. Για να δούμε. Ξεκινήσαμε την καθαριότητα και όπως περίμενα εξάλλου, ο Βαγγέλης εξαφανίστηκε. Πραγματικά τον ψάχναμε σε όλο το μαγαζί, ήταν έξω, κοίταγε τα λουλούδια, έκανε άσχετα πράγματα. Τελείως αντίθετα από αυτά που έπρεπε να κάνει εκείνη τη στιγμή. Παρά τις αρχικές αντιρρήσεις του Βαγγέλη, το προσωπικό κατεβάζει τελικά την πινακίδα της τραγουδίστριας με συνοπτικές διαδικασίες. Τελικά πήγε και κατέβασε και τη φωτογραφία της κοπέλας. Είναι απίστευτος. Θα φτιάξουμε το πέστο, βάζουμε βασιλικό πλυμμένο. Ο Έκτορας Μποτρίνη βρίσκεται στο βασίλειό του και αναλαμβάνει να εκπαιδεύσει την Αγγελική για τη θέση του σεφ όπως της υποσχέθηκε. Ένα ανθρώπινο πέστο. Ένα απλό πιάτο που ο Βαγγέλης ακόμα και αυτό κατάφερε να καταστρέψει. Η Αγγελική τελικά νομίζω είναι το κλειδί. Ο Έκτορας μου είπε ότι μπορώ να γίνω σεφ κάποια στιγμή. Να το προσπαθήσω. Γιατί όχι. Εδώ είμαστε. Στο ίδιο τηγάνι βάζεις κρεμμύδι σκόρδο. Ωραία. Αυτό το βάλεις επάνω. Πάνω θα βάλουμε τη μοτσαρέλα και από πάνω λίγη παρμεζάνα. Πάει και αυτό. Να σου δείξω το πέστο τώρα πώς γίνεται. Σωστά. Άρχισε εδώ. Ένα κουτάλι. 2 κουτάλια. Και το δένεις έξω. Βάζεις και λίγο παρμεζάνα. Ο δημιουργικός σεφ δείχνει την προετοιμασία κάποιων βασικών πιάτων στην Αγγελική και τώρα έρχεται η ώρα του Βαγγέλη να δοκιμάσει τη γεύση τους. Πολύ ωραία, δουλεύουμε βλέπω. Καλώς τον Έκτορα. Και εμείς δουλέψαμε. Μοτσαρέλα ντομάτα που έφτιαξες χθες. Πολύ ωραία. Το κοτόπουλο παρμεζάνα όπως πρέπει να είναι και το πέστο όπως πρέπει να είναι. Φαίνεται ωραία όμως. Αυτό φαίνεται πάρα πολύ ωραίο και οι πατατούλες είναι πολύ ωραίες. Πολύ καλό. Σε είχα παρεξηγήσει. Μάλλον. Πολύ καλό. Μπράβο. Δύναμη. Για να δω αυτό. Για να δοκιμάσεις και αυτό. Σε αυτό το χώρο θα έρθεις να φας κάτι πολύ ωραίο, νόστιμο, απλό και να ξανάρθεις. Πολύ ωραίο. Μπράβο. Αυτό πρώτα. Θέλει και αυτό πρώτα. Πολύ ωραίο το απλό, Μ' άρεσε πολύ. Σαν μάγειρας, ο Έκτορας είναι καλός. Έφτιαξε 3 πιάτα, 1 κρύο και 2 ζεστά και είδε ότι έχει γνώσεις και ότι μπορεί το πιάτο του να σταθεί και να μείνει ευχαριστημένος ένας πελάτης. Το προσωπικό επιτέλους καθαρίζει σχολαστικά το ενιδρίο έπειτα από πολύ καιρό. Οι οδηγίες του Έκτορα Μποτρίνη φαίνεται πως πιάνουν τόπο και οι δικαιολογίες του Βαγγέλη καταρρίπτονται. Φτάσαμε στο τέλος της τρίτης και πιο κουραστικής μέρας. Μια μέρα με πολλές εντάσεις και πολλές εξελίξεις. Ο Βαγγέλης βέβαια εξακολουθεί να είναι στον κόσμο του. Ένα μικρό παράδειγμα. Το χαλί έχει γίνει πτάμενο. Το πετάμε έξω, συνέχεια γυρίζει μέσα. Α, και αύριο ανοίγουμε πάλι. Ο Έκτορας Μποτρίνη έρχεται για 4η μέρα στο εστιατόριο του Βαγγέλη, που σήμερα θα ξανανοίξει μετά τις αλλαγές που έγιναν, ελπίζοντας να προσελκύσει πελάτες και να καταφέρει να σωθεί. Το ένα θαύμα μετά το άλλο, Άλλαξε την ταμπέλα. Τι κάνεις, καλά. Ομορφαίνουμε το χώρο μας. Πάμε να δούμε τι γίνεται. Πέρασε. Πάω. Πέρασε.
Το βιβλίο σου. Τι είναι αυτό? Θα πετάξεις αυτό το μπακάλο βιβλίο. Τελειώνουμε. Εντάξει, θα το βγάλουμε και το βιβλίο, εντάξει. Θα το βγάλουμε κάποια στιγμή. Βεβαίως, βεβαίως. Καλά και το ενιτρίο. Ο Μέτρη χτες άλλαξε τα ψάρια και το νερό. Ίδιο ενιτρίο είναι. Ευτυχισμένα ψάρια και πεντακάθαρα. Τι θα πεις? Κάθε εβδομάδα ο Έκτορας Μποτρίνη επισκέπτεται ένα εστιατόριο που αντιμετωπίζει προβλήματα και έχει ζητήσει τη βοήθειά του. Θα σου το πω βεβαίως. Προσεχώς. Και αν είναι καλή θα την υιοθετήσω. Αποστολή του να δώσει νέα πνοή στην επιχείρηση με το δικό του ξεχωριστό τρόπο. Θα αλλάξουν όλα τα πράγματα. Έχει μόνο 4 ημέρες για να τα καταφέρει. Ποιος είναι όμως ο Έκτορας Μποτρίνη? Πρόκειται για έναν από τους καλύτερους και πιο δημιουργικούς σεφ της Ελλάδας. Τα εστιατόρια του στην Κέρκυρα και τη Θεσσαλονίκη αποτελούν πόλο έλξης για τους γκουρμέ όλης της χώρας και τα πιάτα του αναγάγουν τη γαστρονομία σε τέλος. Από το 2003 βραβεύεται κάθε χρόνο από τον έγκριτο διαγωνισμό των Χρυσών Σκούφων, ενώ έχει αποσπάσει 3 φορές τον τίτλο του καλύτερου σεφ. Το πρώτο εστιατόριο που επισκέπτεται ο Έκτορας Μποτρίνη βρίσκεται στα βόρεια προάστια της Αθήνας. Ο ιδιοκτήτης του, Βαγγέλης Καραλέκας, είναι ένας συγκεντρωτικός και αυταρχικός άντρας. Θα πάω να μεγέψω μόνος μου γάμο. Θα ήταν ώρα κάποια στιγμή να μπεις να μαγειρέψεις μόνος σου. Αρνείται να παραδεχτεί ότι δεν μπορεί να είναι ταυτόχρονα επιτυχημένος επιχειρηματίας, μέτρ αλλά και σεφ. Έχω πρόβλημα με τους σεφ. Οι αντιλήψεις του ιδιοκτήτη για τη γαστρονομία είναι ξεπερασμένες. Πού εντοπίζονται όμως τα μεγαλύτερα προβλήματα? Στην αισθητική και την ατμόσφαιρα του χώρου? Στον τρόπο που δουλεύει η κουζίνα? Ή μήπως στην ποιότητα του φαγητού? Οι λιγοστοί πελάτες δεν αρκούν για να συντηρηθεί το πολυάριθμο προσωπικό και η επιχείρηση. Προκειμένου να αλλάξει η κατάσταση, πρέπει ο Βαγγέλης να αποφασίσει ότι ο ρόλος του σεφ δεν του ταιριάζει. Τον κύριο θα τον αφήσουμε έξω από την κουζίνα. Είναι όμως αυτό αρκετό για να σωθεί το εστιατόριο? Και τώρα, εφιάλτη στην κουζίνα. Στα βόρεια προάστια υπάρχουν εστιατόρια για όλα τα γούστα και τα βαλάντια. Το εστιατόριο που επισκέπτεται ο Έκτορας Μποτρίνη, παρόλο που βρίσκεται σε μία από τις πιο κεντρικές λεωφόρους της περιοχής, δυσκολεύεται να προσελκύσει πελάτες, ακόμη και τα Σαββατοκύριακα. Ο ιδιοκτήτης και το προσωπικό καταλαβαίνουν ότι αν δεν γίνει κάτι άμεσα, η επιχείρηση θα κλείσει. Γι' αυτό ζητούν τη βοήθεια του Έκτορα Μποτρίνη. Βρισκόμαστε έξω από εστιατόριο που θυμίζει Ισπανία, παρόλο που γράφει μόνο ρεστοράν καφέ. Γεια σας. Καλησπέρα. Τι κάνετε? Καλησπέρα. Καλά, εσείς τι κάνετε? Ο ιδιοκτήτης. Ένα λεπτάκι πάνω να το φωνάξω. Wow. Βλέπω το χώρο άδειο. Λίγο ψυχρός. Ο Έκτορας Μποτρίνη δεν είναι προκατηλημένος, αλλά οι πρώτες του εντυπώσεις για το χώρο δεν είναι θετικές. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Εγώ είμαι ο Έκτορας. Εγώ είμαι ο Βαγγέλης. Χαίρομαι πολύ. Μιλάμε στον ελληνικό. Τι κάνεις? Να είστε καλά τώρα. Τι έγινε, επιδημία? Είμαστε ανοιχτά. Σήμερα ανοιχτά είμαστε, τώρα κόσμο δεν έχουμε. Τώρα δεν ξέρω με σένα, μπορεί να έρθει όλος ο κόσμος. Ή να μην πατήσει κανένας. Γιατί? Για να δούμε. Αποκλείεται. Βεβαίως. Πάμε εδώ μπροστά. Αυτό το εστιατόριο. Αυτό δεν είναι το εστιατόριο, είναι τεράστιο. Περίπου 200 άτομα έξω και 150 μέσα. Ξέρω ότι έχεις αλλάξει 3-4 ονόματα, κουζίνα το ίδιο πολλές φορές. 2 ονόματα. Κουζίνα έχω αλλάξει, το κάναμε στο τοπολείο. Και δεν πήγε. Όχι. Το μενού το φαντάστηκες εσύ με λίγα λόγια. Ναι. Περάσανε 3 σεφ από το εστιατόριό μας. Δεν είχαμε τα αποτελέσματα που περιμέναμε. Γι' αυτό πήραμε την κατάσταση στα χέρια μας. Τι θέλεις για το μέλλον? Να έχουμε μια σταθερή πελατεία μεγαλύτερη από αυτή που έχουμε τώρα. Οι καθημερινές να μην είναι πρόβλημα. Να δω τι θα κάνω. Σκέφτομαι. Το που πρέπει να κάνουμε είναι να πιάσουμε τον κόσμο απ' έξω και να τον φέρουμε μέσα. Κοίταξε, σκεφτόμουν να βάλω μια γυναίκα εκεί με ένα μίνι, άλλη μία επιπάνω με ένα μίνι και να του σταματάει και να του φέρνει όλου μέσα. Ωραία, τότε να βάλουμε και ένα κόκκινο φανάρι και τελείωσε. Όχι, δεν έχουμε ωραίο φαγητό. Να δείτε με ένα λέει κοπέλα και εγώ ωραία. Νομίζω είναι κόνσεπτ αυτό όμως. Φαντάζεσαι. Ωραίες γυναίκες και καλό φαΐ. Βρήκαμε νομίζω το πρώτο. Πάμε τώρα για τα υπόλοιπα. Πολύ καλό. Έχοντας αποκτήσει μια πρώτη ιδέα για τον ιδιοκτήτη, ήρθε η ώρα να δοκιμάσει και το φαγητό του. Δεν έχουμε να πούμε και πολλά. Βλέπουμε σκηνιά εκεί πάνω. Γενικά βλέπουμε μια επιπολαιότητα. Πράγμα που ο Βαγγέλης που είναι σεφ, ιδιοκτήτης, μάγειρας, δημόσιες σχέσεις, designer ίσως, θα πρέπει να τα έχει κοιτάξει. Ορίστε ο κατάλογος. Προτείνετε κάτι? Ποιο είναι το πιάτο του εστιατορίου σας? Εξαρτάται τι είδος φαγητό θα θέλατε να φάτε. Κρεατικό, ζυμαρικό. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Ναι.
Θα μας φέρετε μία μοτσαρέλα ντομάτα. Ναι. Αλπέστο. Ο βραβευμένος σεφ παραγγέλνει σχεδόν τα πάντα από το μενού για να μπορέσει να σχηματίσει γνώμη για το φαγητό. Περιμένετε παρέα. Ναι. Και μεξικάνικα φιλέτα κοτόπουλο. Θέλετε κάτι άλλο? Όχι, είμαστε καλά. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Να πάρω τον κατάλογο? Όχι, ή ευχαριστώ, θέλετε? το κοιτάω Να είστε λίγο. καλά. Και ενώ η παραγγελία παίρνει το δρόμο για την κουζίνα, ο Έκτορας Μποτρίνη αφοσιώνεται στον κατάλογο και το περιεχόμενό του. Γενικά οι τιμές διακυμαίνονται γύρω στα 40 ευρώ το άτομο. Στην κουζίνα η πίεση αρχίζει. Τι έχεις βάλει το φιλέτο, 2 να πάρει. Μία από εδώ, μία από εκεί, μία από εδώ, μία από εκεί και βάλει το στην άκρη. 4 από τα 6 πιάτα που υπάρχουν έχουν μανιτάρια και κρέμα. Δηλαδή βλέπουμε γεύσεις που επαναλαμβάνονται ίδιες και ίδιες, παρόλο που αλλάζουν ονομασίες. Το έχετε χτυπήσει πιο πολύ, γιατί ρε εσύ. Ποιος τα κάνει, ο Βαγγέλης. Άλλος ένας μάγειρας βλάκας. Παρόλο που δεν υπάρχει άλλος πελάτης στο εστιατόριο, το φαγητό καθυστερεί και ο Έκτορας Μποτρίνη περιμένει υπομονετικά. Σενιάν, μπράβο, Σενιάν το φιλέτο. Ναι, δώστε σαλάτα τώρα. Δώσε σαλάτα. Ας το Βασίλη, εντάξει, ας το Βασίλη εκεί πέρα. Έχουμε ανοίξει πίσω. Πήγαν, Αγγελτή, πήγαν. 7 φορές μου το είπες. Πήγαν. Μα πήγαν. Υπάρχει άλλος άνθρωπος εκεί. Η Αγγελική δουλεύει 15 χρόνια σε εστιατόρια και είναι ικανό άτομο. Ο αυταρχικός και συγκεντρωτικός Βαγγέλης δεν την αφήνει να πάρει πρωτοβουλίες. Γιατί? Είμαστε καθισμένοι ήδη 1/4. Ήρθε μόνο το νερό, ούτε ψωμί, ακόμη τίποτε, αναμένουμε. Και ενώ ο Έκτορας Μποτρίνη ακόμη περιμένει, ο Βαγγέλης σε ρόλο σεφ δίνει οδηγίες για την προετοιμασία μιας καλής γαρνιτούρας. Πες το και ριζάκι. Το ριζάκι όμως κάνει το ριζότο. Δηλαδή ρίξε ελάχιστη, λίγο νεράκι και ελάχιστη κρέμα γάλακτος. Και κάνει το λίγο να είναι λίγο ριζότο. Το πρώτο πιάτο, μια σούπα με τραχανά, μόλις σερβιρίστηκε. Η σούπα ήρθε αρκετά κρύα. Θυμίζει κάτι ζωμούς που βλέπαμε σε ταινίες. Κάτι φυλακισμένους. Γευστικά δεν λέει τίποτε. Κοίταξε τώρα, υπάρχει άγχος, αλλά το άγχος αυτό να λειτουργήσει υπέρ μας. Να μην λειτουργήσει κατά μας. Μάλλον οι πελάτες, παιδιά, πεθαίνουν από την πολλή αναμονή. Έχεις πατάτα έτοιμη σήμερα? Βάλτε του καρότο και βάλτε του και μανιτάρια. Μανιτάρια ολόκληρα. Τα οποία βάλτε κάντα με μπαλσάμικο. Θα είναι καλύτερα. Ο Βαγγέλης δείχνει ζήλο, δηλαδή αγοράζει καλά πράγματα. Μιλάμε γι' αυτό πάντα. Εδώ είναι ένα πιάτο που από την όψη φαίνεται μόνο, δεν είναι καθόλου καλό. Αν υπάρχει λόγος σε μια ντομάτα μοτσαρέλα να είναι έτσι κομμένη, πρόχειρα, χοντρή. Αυτό το πράγμα δεν τρώγεται. Η μαγειρική έχει εξελιχθεί. Πολύ πιο ελαφριά, πιο όμορφα. Δηλαδή τρώμε πρώτα με το μάτι. Αυτό το πράγμα είναι πάρα πολύ μπρουτάλ, θεωρώ. Παρόλο που έχει ένα τριαντάφυλλο όπως κάνουν παλιά, δεν στέκει. Και θεωρώ ότι είναι υπερβολικά μεγάλα. Αυτό μπορείτε να το πάρετε. Βεβαίως. Η πρώτη εντύπωση του βραβευμένου σεφ για το φαγητό δεν